Για όσους με βλέπετε πρώτη φορά και δεν με ξέρετε, είτε επειδή είναι η πρώτη φορά που βλέπετε βίντεο μου, είτε επειδή κάνατε πρόσφατα εγγραφή στο κανάλι, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης και ασχολούμαι με την ιστορία, την αρχαία Ελλάδα, εννοείται τον χριστιανισμό, αλλά και την επικαιρότητα. Σήμερα η εκπομπή γίνεται επειδή θα ήθελα να ξεκαθαρίσω 2-3 πράγματα στους χριστιανούς οι οποίοι παρακολουθούν το κανάλι εναγωνίως, γιατί τους βλέπω ότι σε πολλά από τα βίντεο μου τους δημιουργούνται πάρα πολλές απορίες και είναι λογικό να συμβαίνει αυτό. Βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολο να τους απαντήσω όταν έχουν ένα επιθετικό και υβριστικό και προσβλητικό ύφος, οπότε αυτό γυρίζει μπούμεραγκ και φυσικά γίνομαι και εγώ έτσι επιθετικός και τελικά αποθετικός γίνομαι επιθετικός. Λοιπόν, και τελικά καταλήγουμε στα μαχαίρια. Ποιο είναι λοιπόν το κεντρικό το μήνυμα το οποίο θα ήθελα να στείλω στους φίλους μας χριστιανούς που βλέπουν το κανάλι? Το κεντρικό το μήνυμα, γεια σου Παντελή, είναι το εξής. Ευχαριστώ. Το κεντρικό το μήνυμα που θέλω να στείλω στους χριστιανούς είναι το εξής, ότι πρώτον και το κυριότερο βασικά είναι ότι ο Γιάννης δεν κάνει αυτές τις εκπομπές για το κακό σας. Εντάξει, ξεκινάμε από αυτό. Όλα τα βίντεο που έχω κάνει μέχρι στιγμής στο κανάλι, έτσι, όλα τα βίντεο, όταν λέω όλα εννοώ όλα, αμάν με πνίγει αυτό, με πνίγει. Λοιπόν, όλα τα βίντεο που έχουν γίνει με μοναδικό σκοπό, έτσι, την διαφώτιση, γεια σου Τάσο, την διαφώτιση πλευρών του χριστιανισμού, όπου τι έχει γίνει? Έχει παρεσφρήσει η θεολογία και έχει παραχαράξει την ιστορία. Ξεκάθαρο. Εντάξει, το ξαναλέω, έχει μπει η θεολογία επίτηδες σφίνα για να παραποιήσει ιστορικά στοιχεία. Εγώ ζω σε αυτόν τον πλανήτη 38 χρόνια και αυτά τα θαύματα που περιγράφονται στην Καινή Διαθήκη και στην Παλαιά δεν τα έχω ζήσει. Δεν τα έχω δει. Οπότε ο λόγος που κάνω τα βίντεο είναι για να αφυπνιστεί ο κόσμος και να σταματήσει να πιστεύει σε αερολογίες. Αυτές οι αερολογίες βέβαια δίνουν στον κόσμο ελπίδα. Έτσι είναι. Είναι γεγονός. Δίνουν στον κόσμο ελπίδα και ο κόσμος αυτή την εποχή έχει πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη από ελπίδα. Λοιπόν, μισό λεπτά και λίγο. Ξεκίνησες λάθος. Τον είδα ήδη, ξεκίνησε λάθος. Ο φίλος έφυγε. Γεια σου Σωτήρη. Λοιπόν, οπότε όπως καταλαβαίνετε, το κυριότερο, είπα ότι σήμερα θα επιτρέψω να μπουν και μη εγγεγραμμένοι στο κανάλι και το μετάνιωσα ήδη. Ωραία. Δεν είναι συμπεριφορά τώρα αυτή. Δεν ξεκινάς έτσι τον διάλογο, μεγάλε. Εντάξει. Δεν ξεκινάς έτσι. Λοιπόν, έλεγα προηγουμένως ότι ο λόγος για τον οποίο έχω ξεκινήσει και το κανάλι, αλλά και τα βίντεο περί χριστιανισμού, είναι για να βοηθήσω κόσμο. Εντάξει. Και τα βίντεο για την αρχαία Ελλάδα έχουν σκοπό ο κόσμος να αποκτήσει τις αρετές των αρχαίων Ελλήνων. Δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Δεν μπορούμε να τις φτάσουμε, πιστεύω, ποτέ ούτε στο νυχάκι τους. Πάρα πολύ δύσκολο. Λοιπόν, αφενός, και αφετέρου, για να μην έχει ο κόσμος τόσα πολλά ψυχολογικά προβλήματα. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο, και ένα ζήτημα το οποίο το έχω συζητήσει με πάρα πολύ κόσμο έξω, και μου λένε όλοι το ίδιο πράγμα, ότι θετικέ, εγώ έχω υποστεί πλήση εγκεφάλου εδώ και 20 χρόνια. Πώς μπορώ εγώ τώρα να σταματήσω να πιστεύω σε όλα αυτά? Και όχι μόνο αυτό. Αυτή η θρησκεία πατάει και πάνω στους μεταθανάτιους φόβους μας, που όλοι έχουμε μεταθανάτιους φόβους. Καμιά θρησκεία δεν μπορεί να εδραιωθεί αν δεν σου απαντήσει πού πας μετά που πεθάνεις, γιατί περνάς ό,τι περνάς, έτσι, στη ζωή σου, και τι πρέπει να κάνεις για να σε αγαπάει ο Θεός.
Έτσι. Εν τω μεταξύ έχουμε μπερδέψει κυριολεκτικά τα μπούτια μας. Και αυτό γιατί? Πάρα πολλοί κόσμος πιστεύει ότι οι αρχαίοι λαοί πίστευαν σε αόρατους θεούς. Αυτό είναι λάθος. Είναι μεγάλο λάθος. Οι αρχαίοι άνθρωποι ανά την γη. Σήμερα ρε, ο λαιμός μου παιδιά, sorry. Λοιπόν, οι περισσότεροι λαοί ανά την γη στην αρχαιότητα λατρεύανε οντότητες συγκεκριμένες που κατέβηκαν από πάνω. Συγκεκριμένες εξωγήινες οντότητες οι οποίες ήρθαν εδώ και έκαναν ό,τι έκαναν. Τι έκαναν θα σας τα πω στο μέλλον αυτά, γιατί τώρα έχω πιάσει κάποια βιβλία, τα έχω διαβάσει βέβαια εννοείται, απλά τα πιάνω δεύτερη φορά για να μπουν καλά στο υποσυνείδητο. Λοιπόν, οι αρχαίοι λοιπόν άνθρωποι έλεγα ότι πιστεύανε σε αυτούς τους θεούς, τους ενσαρκωμένους θεούς. Τώρα από πού ήρθαν, πώς ήρθαν, θα τα πούμε στο μέλλον αυτά. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Οπότε δεν πιστεύανε σε αόρατες αρχές. Για αόρατες αρχές έχουν μιλήσει φυσικά, έτσι. Δηλαδή για έναν, ξέρω εγώ, θεό που έχει φτιάξει, ας πούμε, το σύμπαν και όλα αυτά, ούτω καθεξής. Βλέπε μυτική φιλοσοφία και ούτω καθεξής. Ναι, έχουν αναφερθεί. Αλλά το τονίζω και πάλι ότι ο χριστιανισμός εδραιώθηκε επειδή δημιούργησε συγκεκριμένους φόβους και συγκεκριμένες υποσχέσεις, παιδιά. Ο χριστιανισμός για μένα είναι η μεγαλύτερη διαφημιστική καμπάνια που έχει γίνει ποτέ πάνω στον πλανήτη. Ναι, διαφημιστική καμπάνια. Έχουν βάλει κάτω οι πίσωνες εκεί, ο Παύλος και διάφοροι άλλοι εξυπνάκηδες τα πράγματα κάτω, έτσι. Και έχουν δημιουργήσει την καλύτερη διαφημιστική, τρομοκρατική καμπάνια που θα μπορούσε να γίνει ποτέ πάνω στον πλανήτη μας. Και αυτός είναι ο λόγος, πιστεύω, που τα κατάφεραν τόσο καλά. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, όπως σας έλεγα και πριν, αν ο άλλος, βλέποντας τα βίντεο μου, δεν πείθεται για αυτά που λέω, ότι είναι μεγάλη, εδώ είναι ξεκάθαρο, ας πούμε, ότι στον δρόμο προς την Εμαούς οι προσκυνητές δεν τον γνώρισαν τον Ιησού. Είναι δυνατόν μια χούφτα άνθρωποι, αφού αναστήθηκε και καλά, μια χούφτα άνθρωποι να μην ήξεραν ποιος είναι ο Ιησούς, αυτός που είχαν μπροστά τους? Γιατί πολλοί έχουν την εντύπωση ότι τότε η Παλαιστίνη, γιατί η Παλαιστίνη δεν ήταν Ισραήλ, έτσι, τότε η Παλαιστίνη ότι ήταν τεράστια. Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Τότε η Παλαιστίνη ήταν μια χούφτα άνθρωποι. Τότε. Έτσι. Λοιπόν, οπότε δεν μπορεί στον δρόμο προς την Εμαούς οι προσκυνητές να μην τον είχαν αναγνωρίσει το πρόσωπο. Κάποια πράγματα, ας πούμε, είναι που κάνουν μπαμ. Άλλο πράγμα, ας πούμε, που κάνει μπαμ. Και το ανέφερα κιόλας, έτσι. Και πιστεύω ότι πάρα πολλοί κόσμος, ναι, μεν τους ενοχλεί αυτό που λέω. Εντάξει, τους ενοχλεί, με βρίζουν. Αλλά υποσυνείδητα ξέρουν ότι έχω δίκιο. Και γι' αυτό και με βρίζουν. Είναι το κλασικό παράδειγμα της ψυχολογίας, ότι αρχικά σε βρίζουν, το αρνούνται, εντάξει, και τελικά το αποδέχονται. Γιατί αν σήμερα τους το πει ο Γιάννης, αύριο ο Σωτήρης, μεθαύριο η Ηλιάνα και παραμεθαύριο ο Γιώργος, θα πούνε ρε εσύ, αυτοί εδώ σαν πολύ το συζητάνε. Τι γίνεται, μήπως τελικά όντως κάτι ήθελε αυτός να μας μεταφέρει που ήταν πολύ καλό? Και το ξαναλέω, έτσι, ο πρώτος εχθρός των χριστιανών δεν είναι ο θετικός. Ο πρώτος εχθρός των χριστιανών είναι ο χριστιανισμός ο ίδιος, ο οποίος σας δημιουργεί αυτές όλες τις φοβίες, τις μεταθανάτιες, την κόλαση, την τιμωρία, όλα αυτά. Και έρχεται ο Γιάννης να σας βοηθήσει, να σας πει, ξεκολλήστε ρε εσείς παιδιά, αυτά όλα είναι τρέλα, ψυχοπαθολογία. Δεν υπάρχει. Θα σας τρελάνουν αυτοί όλοι, έτσι. Και επειδή ακριβώς τους απλώνω το χέρι και τους λέω ελάτε να δείτε πώς ακριβώς το έχουν στήσει αυτό όλο το μαγαζάκι, τους ενοχλεί. Εντάξει, τι να κάνουμε? Και ούτε θέλω να μπαίνετε να τους απαντάτε, γιατί βλέπω ότι εντάξει, υπάρχουν μερικοί που μπαίνουν και τους απαντάνε. Τι να απαντήσεις?
Έτσι. Όπως σήμερα π.χ. ένας που μου υποστήριξε ότι με ημερομηνίες έγιναν 5 πόλεμοι, έτσι, όπου υπήρξαν καταστροφές ιερών από τους αρχαίους Έλληνες. Εννοείται. 5 και 10 και 20. Το θέμα ποιο είναι? Ότι ρε αδερφέ, μου λες και δεν είπε 20, είπε 5 ημερομηνίες. Εγώ θα σου πω, πες ότι έβαλες 20 ημερομηνίες. Θέλεις να σου πω εγώ πόσες ημερομηνίες είχε ο χριστιανισμός κόντρα στην αρχαία Ελλάδα? Χιλιάδες ιερά, χιλιάδες Έλληνες, χιλιάδες ανά εποχές, και συνεχίζεται το πανηγύρι μέχρι σήμερα. Γιατί αν το πανηγύρι δεν συνεχιζότανε, έτσι, να ξέρεις, σε βλέπω, λίγο θέλεις. Ακόμα ένα και θα δεις ποιος είναι ο μπρο. Λοιπόν, δεν έχω πει ποτέ ότι τα ξέρω όλα. Λοιπόν, εντάξει, το πανηγύρι έλεγα ότι συνεχίζεται μέχρι σήμερα, με τις δηλώσεις που έκανε ο Αμβρόσιος. Εντάξει, δεν γίνεται να βγαίνεις να λες ότι ξέρεις κάτι, αδερφέ. Ξέρεις κάτι? Φταίνε τα καρναβάλια. Και γύρισε και είπε μια γνωστή μου μια πάρα πολύ ωραία απάντηση, ότι κάτσε ρε εσύ, περίμενε. Με την διαλογική θα έπρεπε συνέχεια να γίνονται αυτά. Κάθε μέρα να πέφτουν τρένα. Κάθε μέρα. Και βγαίνω στο TikTok και τους λέω, παιδιά, χαλαρώστε. Σας καταλαβαίνω απόλυτα. Έχετε τις μεταθανάτιές σας απορίες. Γιατί πεθάνανε, γιατί έκανανε. Σατανισμός, θυσίες, τρέλα. Κάτι τρέλες. Από ανθρώπινο λάθος. Τελείωσε. Αυτό είναι. Βλέπω άλλους YouTubers έχουν βάλει τόση σάλτσα, δεν μπορείτε να φανταστείτε, σε ένα απλό συμβάν. Εντάξει. Λοιπόν, όταν υπάρχει ένα συμβάν το οποίο είναι τραυματικό, δεν ξέρω φυσικά τώρα το επίπεδο πλέον που έχουν οι Έλληνες να το αξιολογήσω και να το φέρω μπροστά μου. Λοιπόν, αλλά όταν γίνεται ένα πάρα πολύ τρομακτικό συμβάν, τι γίνεται? Θέλουμε να το αποθήσουμε. Συμφωνείτε σε αυτό που λέω? Ωραία. Τι κάνουμε λοιπόν για να το αποθήσουμε? Δημιουργούμε φανταστικές ιστορίες στο μυαλό μας ότι έγινε για αυτόν τον λόγο και για εκείνον τον λόγο. Όχι. Έγινε για αυτόν τον λόγο, μπαμ και κάτω και τέλος, αδερφέ. Τέλος. Ο ελεγκτής, ο σταθμάρχης, ο χύψη έκανε βλακεία, τέλος. Καληνύχτα σας. Ούτε δαίμονες ούτε τίποτα. Και δεν μπορώ να ακούω ότι τα καρναβάλια, έτσι, ότι τα καρναβάλια, δεν θέλω πολιτικά σχόλια. Αφήστε τα πολιτικά τα σχόλια. Θα τα καταργώ. Δεν θέλω πολιτικά σχόλια. Δεν χρειάζεται. Δεν με ενδιαφέρουνε. Εδώ μιλάμε τώρα για τη θρησκεία και κάνω κάποιες, Γιώργο, τέτοιες, εντάξει, κάποιες βουρίτσες, αλλά μέχρι εκεί. Δεν θέλω να το γυρίσουμε στην πολιτική. Λοιπόν, με τίποτα. Έλεγα λοιπόν ότι έχει γίνει ένα πάρα πολύ τρομακτικό συμβάν, βίαιο, έτσι, στο οποίο σας είπα ότι επέβαινε σε αυτό και η φίλη μου η σχολική, η Μαρία, η οποία έστειλε και ένα φωνητικό μήνυμα την ίδια ημέρα, απίστευτη. Δηλαδή 11 το βράδυ έγινε αυτό, την επόμενη μέρα 8 η ώρα είχε την αντοχή να μου στείλει φωνητικό στο Facebook για να το ανεβάσουμε στο κανάλι. Εντάξει, η Μαρία δεν μίλησε ούτε για δαιμόνια, ούτε για αναποδογυρισμένα τρένα, ούτε τίποτα. Είπε έγινε αυτό και αυτό. Τέλος. Ούτε είδε αγγέλους πάνω, ούτε είδε αγγέλους σε άρματα, ούτε είδε διαβόλια, ούτε είδε σατανάδες, δεν είδε τίποτα από όλα αυτά. Οπότε καταλαβαίνω που πολλοί χριστιανοί προσπαθούν να δημιουργήσουν αυτές τις ψευδαισθήσεις στο μυαλό τους για να δικαιολογήσουν το αδικαιολόγητο, για να πούνε ρε αδερφέ, υπάρχει Θεός τελικά. Αυτά τα παιδιά, ρε εσείς τι λέτε τώρα? Οι άλλοι καίγονταν ζωντανοί εκεί πέρα, δηλαδή σοβαρευτείτε λιγάκι τώρα. Τι να λέμε τώρα? Τι είστε, χθεσινά τσουτσέκια είστε που δεν ξέρετε τι συμβαίνει? Να σας πω ότι μια φίλη μου είπε
ότι το χειρότερο είναι να το ξεπεράσω. Έζησε μια άλλη γνωστή. Είπε ότι το χειρότερο είναι να το ξεπεράσω. Γιατί υπήρχαν παντού διαμελισμένα κορμιά και υπήρχε μυρωδιά από απανθράκωση. Τι λέτε τώρα? Είναι εύκολο? Και ποια ήταν η θεία παρέμβαση? Θα ήθελα πάρα πολύ να ρωτήσω άλλο και αυτό το κομμάτι των θαυμάτων. Ποιο θαύμα έγινε εδώ, ρε? Πόσα θαύματα γίνανε εδώ πέρα? Εγώ μπορώ να μετρήσω τουλάχιστον 103 θαύματα που δεν έγιναν. Όσοι είναι και οι νεκροί, νομίζω μέχρι τώρα. Τα λέω λάθος? Το ότι σώθηκε ο ένας ο άνθρωπος ο οποίος επέζησε επειδή ήταν στο πρώτο βαγόνι και εξφεντονίστηκε, αυτό θα το πούμε θαύμα? Όταν δεν έγιναν άλλα 103 θαύματα? Όταν καίγονταν ζωντανοί οι άνθρωποι? Έτσι. Λοιπόν, φανταστείτε λοιπόν τι σοκ έχουν πάθει όλοι αυτοί οι άνθρωποι τώρα. Και μετά έχω κάποιους σαν τον Αμβρόσιο να λένε ότι οι καρναβαλιστές οι οποίοι αποθεώνουν τον σατανά φταίνε για όλα. Να την δούμε και αυτήν την άποψη. Οι καρναβαλιστές φταίνε λοιπόν, έτσι μέχρι εδώ. Λοιπόν, οι καρναβαλιστές φταίνε. Γιατί? Επειδή όταν λένε σατανά εννοούν τον Διόνυσο, έτσι. Λοιπόν, και τον Πάνα. Γιατί τα καρναβάλια ήταν αφιερωμένα κυρίως σε αυτές τις θεότητες, έτσι. Σιληνή, τα ξέρετε. Φαντάζομαι Μενάδες, Πάνας, Διόνυσος, οι ακόλουθοί του, όλοι αυτοί. Και με μάσκες χορεύανε, μανιτάρια. Υπήρχαν και μανιτάρια, να το ξέρετε. Υπήρχαν και μανιτάρια παρεστησιογόνα για πάρα πολλούς λόγους. Και για λόγους μέθης, εννοώ πνευματικής, αλλά και για λόγους πολεμικής ετοιμότητας. Οι άνθρωποι, οι ακόλουθοι του Διόνυσου, δεν ξέρω αν το ξέρετε, δεν ήταν τίποτα χαχαχαχογό μόνο. Όχι. Οι ακόλουθοι του Διόνυσου ήταν μαχητές, ήταν πολεμιστές. Δεν ήταν απλοί άνθρωποι οι οποίοι πήγαιναν, μαστούρναν, έπιναν και άντε γεια. Εντάξει. Λοιπόν, αυτούς λοιπόν τους κατηγορούν, τους καρναβαλιστές μας, ότι επειδή πήγανε, γλέντισαν, χόρεψαν, έτσι, ήτανε θέλημα του Θεού να τους πάρει. Λογική. Γιατί να μην πάρει κι άλλους? Μια λογική είναι αυτή. Η άλλη λογική είναι, πάντα δεν έπαιρνε? Πάντα δεν υπήρχαν δυστυχήματα? Πάντα δεν συμβαίνουν κατακλυσμοί, πτώσεις μετεωρητών και ούτω καθεξής? Τα ξέρετε, έτσι. Και οι σάτεροι, μπράβο. Λοιπόν, και οι κατακλυσμοί και οι καταποντισμοί, μετατοπίσεις των πόλων. Συγγνώμη. Πρέπει, αγαπητοί μου φίλοι χριστιανοί, να καταλάβετε κάτι. Το σύμπαν, όπως το έχουν δημιουργήσει αυτές οι οντότητες, οι θεοί, ο Θεός, όπως θέλετε πείτε το, δουλεύει με τόσο καλές μαθηματικές σταθερές, οι οποίες κάνουν συνεχώς ανακύκλωση στα υλικά του πλανήτη μας, έτσι, και εμάς φυσικά μας ανακυκλώνει. Εδώ οι επιστήμονες λένε ότι είχαμε αυτό το magnetic pole shift που λένε, ωραία, δηλαδή την μετάπτωση των ησημεριών αλλά και των πόλων πολλές φορές, που σημαίνει τεράστια τσουνάμι, έτσι, τεράστια τσουνάμι, ίσως μέχρι και 2 χιλιόμετρα ύψος. 2 χιλιόμετρα. Το διανοείστε αυτό το πράγμα? Θέλω οι χριστιανοί όταν θα το ακούσουν αυτό να το απαντήσουν. Πώς γίνεται να συνέβαιναν κατακλυσμοί πριν το Χριστό? Πριν. Γιατί? Πτώσεις μετεωρητών, μετάπτωση ησημεριών, τσουνάμι 2 χιλιόμετρων. Γιατί? Κάτι δεν πάει καλά. Καλησπέρα και στο Λονδίνο στον Δημήτρη. Καλησπέρα, παιδιά. Λοιπόν, έτσι δεν είναι? Γεια σου Φόρτ μου. Κάτι δεν πάει καλά. Προφανώς δεν υπάρχει σταγόνα πλέον λογικής. Και ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα της Εκκλησίας με την Ελλάδα? Είναι πάρα πολύ απλό. Η λογική. Ο αδερφός μου, ο μεγαλύτερος,
από μικρό παιδί με έμπασε, ας το πω έτσι, με έβαλε στον κόσμο του Star Trek. Είμαι και του Star Trek, είμαι και του Star Wars. Εγώ είμαι και Μέση και Ρονάλντο. Λοιπόν, και στα δύο. Έχω δει όλα τα Star Trek. Όταν λέμε όλα, εννοώ όλα. Όλα. Και αυτό που μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση είναι ότι ο Σποκ, έτσι, ο οποίος κατάγεται από τον πλανήτη Vulcan, εντάξει, ηφαίστειο δηλαδή, Vulcan, ηφαίστειο, λοιπόν, είναι μια ξεχωριστή φυλή ράτσα. Δείτε τώρα τι σκέφτηκε ο απίστευτος ο Τζιν Ρότεμπερι, Ισραηλίτης κι αυτός, έτσι, τι σκέφτηκε. Μία ράτσα σε έναν πλανήτη η οποία διακατέχεται μόνο από λογική. Μόνο. Απίστευτο. Μόνο από λογική. Ό,τι πράττει είναι κατόπιν επιταγών της λογικής. Σε ευχαριστώ πολύ, Παντελή. Σε ευχαριστώ πολύ για αυτό που είπες. Και στην Αυστρία, στον Κώστα. Γεια σου, Κώστα μου, στην Αυστρία. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα και στη Γερμανία, αλλά και στην Αλβανία. Γιατί έχω δει ότι πάρα πολλοί κόσμος, και να είστε καλά, πραγματικά το εκτιμώ πάρα πολύ, ότι πολλοί κόσμος με βλέπει και από την Αλβανία. Να είστε καλά. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι αυτός ο πλανήτης ήταν τίγκα σε ανθρώπους με πενταχτά αυτιά, τα τέτοια, τα μάτια λίγο έτσι, και ήταν άνθρωποι της λογικής. Ωραία. Λοιπόν, αυτός ο πλανήτης θα μπορούσε να είναι και η γη μας, άνετα. Εντάξει. Αλλά δυστυχώς δεν έχει επικρατήσει η λογική. Και αυτό γιατί δεν έχει επικρατήσει η αρχαία Ελλάδα. Αν είχε επικρατήσει η αρχαία Ελλάδα, θα υπήρχαν επιστήμες, εννοείται, οι οποίες καταπολεμήθηκαν από τον χριστιανισμό. Όχι. Αν όχι, γράψτε μου σχόλιο. Εγώ νομίζω καταπολεμήθηκαν. Θέατρο, μαθηματικά, αστρονομία, αυτές όλες δεν είναι απλά μόνο επιστήμες. Για ποιο λόγο είναι επιστήμες? Έτσι. Γιατί είναι πάρα πολύ απαραίτητες. Ένας φίλος μου γράφει, ειδικά στο Deep Space Nine, εκεί εξηγεί ακριβώς τι εστί θρησκεία. Μπράβο τον φίλο που το έγραψε αυτό. Ναι. Είναι μια πάρα πολύ ωραία σειρά, και ειδικά στο Deep Space Nine πιστεύω ότι στο τέλος, ξέρει ο φίλος τι λέει, στο τέλος καταλαβαίνουμε απολύτως το τι συμβαίνει, έτσι. Είναι κάτι που μου έκανε τρομερή εντύπωση. Λοιπόν, τώρα επανέρχομαι λίγο στο θέμα που είχα θίξει προηγουμένως σχετικά με τον θάνατο, το οποίο νομίζω ότι πρέπει σήμερα πάρα πολύ να το αναλύσουμε. Παιδιά, να ξέρετε, δεν είστε η μοναδική. Σας καταλαβαίνω. Λοιπόν, και το μίσος που βγάζετε απέναντί μου επίσης είναι κατανοητό. Λοιπόν, σε παρακαλώ, διώξτε τον. Εντάξει, θα φύγει, σε παρακαλώ. Παιδιά, συγγνώμη, τον απέβαλα, γιατί εντάξει, τώρα δεν μπορώ να ασχολούμαι με ηλιθιότητες. Εντάξει. Ναι, δεν γίνεται. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, ναι, θα μιλήσουμε τώρα πάλι για τον θάνατο. Λοιπόν, απλά διαβάζω για όσους δουν το βίντεο αργότερα. Να ξέρετε, δεν είμαι τρελός. Κάθομαι και διαβάζω παράλληλα τα μηνύματα και μπουκάρει ο κεφαλός μου, έτσι. Το κάνω λόγω φιλότιμου, δεν το κάνω επειδή είμαι κανένας ηλίθιος. Λοιπόν, έλεγα τόση ώρα πριν με διακόψουνε ότι στο θέμα του θανάτου είμαστε όλοι ίδιοι. Όλοι φοβούνται να πεθάνουν. Όλοι. Ακόμα και εγώ. Όλοι. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Εντάξει. Δεν υπάρχει. Τώρα, τι θα σε απαντήσει ο Χριστός, ότι μετά που θα πεθάνεις θα πας κάπου και θα είναι ωραία και όλα αυτά? Εδώ έχουμε αποδείξει ότι όλα είναι ψέματα. Στα βίντεο μου τα προηγούμενα που έκανα, δείτε λίγο. Για όσους έχετε συνδεθεί τώρα και δεν ξέρω τώρα αν μπορώ φυσικά να το δείξω, γιατί το αποθήκευσα εγώ εμένα, για να δω. Ναι. Οι πιο πολλοί φυσικά τα έχουν δει που είναι στο κανάλι, οι συνδρομητές, οι παλαιότεροι, ξέρουν πάρα πολύ καλά τι εστί Γιάννης και τι έρευνα έχει πέσει. Λοιπόν, σε αυτά τα βίντεο τα οποία, πιστέψτε με, δεν τα βλέπω εγώ κάθε μέρα, 67, κάτι 57.000 και όλα αυτά, τα βίντεο τα έκανα γιατί ο κόσμος έχει απορίες.
Έτσι. Ο κόσμος έχει πάρα πολλές απορίες. Για όσους θέλετε, στην αρχική σελίδα του καναλιού μου είναι αυτά, έτσι. Πάτε και υπάρχει μια playlist όπου μπορείτε να τα βρείτε όλα αυτά. Λοιπόν, τα εν λόγω τέτοια. Τα εν λόγω βίντεο είναι πάρα πολλά. Σε αυτά λοιπόν τα βίντεο προσπαθώ να εξηγήσω με ιστορικούς όρους το τι έχει συμβεί και πάρα πολλοί κόσμος ενοχλείται. Έτσι, πάρα πολλοί κόσμος ενοχλείται γι' αυτό. Καλησπέρα και στην Αυστραλία. Καλησπέρα στην Αυστραλία. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Πολλοί λοιπόν κόσμος ενοχλείται που κάνω τα βίντεο αυτά και επαναλαμβάνω. Τι πιστεύετε ότι θα γίνει όταν, δηλαδή μετά θάνατον, εφόσον έχουμε αποδείξει ότι όσα έχουν πει είναι ψέματα, βασισμένα στα ψέματα, και πιστέψτε με, ετοιμάζω κάτι, δεν ξέρω αν θα το βγάλω αύριο, ετοιμάζω κάτι το οποίο θα είναι βασισμένο πάνω στην ιστορία και πάνω στην αρχαιολογία. Λοιπόν, αν βγει αυτό το πράγμα, νομίζω ότι ήδη έχουν ισοπεδωθεί τα πάντα πάνω σε αυτό το ψέμα που λέγεται χριστιανισμός. Έτσι, είναι όλα κλεμμένα. Καλησπέρα στον Άγιο Παντόφλιο. Γεια σου φίλε. Sorry, αλλά αυτό είναι το ψευδόνυμο του φίλου. Ο Νίκος με ρωτάει, θα ήθελα να σε ρωτήσω πού πιστεύεις. Πουθενά, δεν υπάρχει τίποτα. Θα ήθελα να κάνεις εσύ αυτή την ερώτηση, Νίκο. Αυτή την ερώτηση που μου έκανες τώρα εμένα, θα ήθελα να την κάνεις στα 103 άτομα που πέθαναν προχθές τόσο άδικα και τόσο γρήγορα και τόσο εσχρά. Εντάξει. Λοιπόν, πιστεύω εννοείται στον εαυτό μου πρώτα απ' όλα και στην αγάπη των συνανθρώπων μου. Αυτά τα δύο φτάνουν, πιστεύω. Τώρα, για να μην κάνω μπρος πίσω, το θέμα του θανάτου. Νομίζω ότι ο χριστιανισμός εκεί πάνω πάτησε. Και δεν είναι τυχαίο ότι και το Ισλάμ και ο χριστιανισμός είναι δύο θρησκείες με υπόσχεση. Εντάξει, βλέπετε. Απλά τι έκαναν. Έκαναν κάτι απίστευτο οι άνθρωποι, το οποίο το κάνουν και οι διαφημιστές, παιδιά. Οι διαφημιστές, θα το πω αργά για να το χωνέψετε. Οι διαφημιστές τι κάνουν? Προβάλλουν συνεχώς το ίδιο πράγμα και την υπόσχεση. Η υπόσχεση της χαράς. Η υπόσχεση της ειδονής. Η υπόσχεση της ανταμοιβής. Ωραία. Αν κάνεις αυτό, θα κάνεις αυτό. Αν αγοράσεις αυτήν την οδοντόβουρτσα ή την οδοντόκρεμά, τα δόντια σου θα είναι κάτασπρα. Αυτό έχει να κάνει με την ψυχολογία. Εντάξει. Λοιπόν, είναι η υπόσχεση της ανταμοιβής. Όταν λοιπόν έχεις υπόσχεση της ανταμοιβής, τότε ο εγκέφαλός σου χακάρεται αμέσως και μπορείς πάρα πολύ εύκολα να πέσεις θύμα. Ναι, εντάξει. Γεια σου κύριε Ευάγγελε, στο καλό. Εντάξει, στο καλό. Δεν μπορώ να ακούω δηλώσεις. Εδώ μέσα σας επέτρεψα σήμερα, όσοι δεν είστε εγγεγραμμένοι, για να κάνουμε διάλογο. Όχι για να μου κάνετε δηλώσεις, εν τούτονίκα και τέτοιες άλλες. Θέλουμε σίγουρα πράγματα, κύριε Ευαγγέλη. Δεν θέλουμε αυτά που κάνει τώρα εσείς. Λοιπόν, αυτή η υπόσχεση ότι θα ανταμοιφθείς αν κάνεις αυτό και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι που κερδίζει τις καρδιές των ανθρώπων. Πάρα πολλοί άνθρωποι, αν συνεχίσετε έτσι, σας το ορκίζομαι σε ό,τι έχω ιερό, αν συνεχίσετε έτσι, δεν θα ξαναεπιτρέψω να μπαίνουν μη εγγεγραμμένοι στο κανάλι, να σχολιάζουν, γιατί τα σχόλια σας είναι απλά παράδεκτα. Γράψτε ερωτήσεις, δηλαδή γράψτε κάτι καλό. Πρέπει να γράφετε μονίμως με προσβλητικό υφάκι. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Εντάξει. Λοιπόν, γεια σου Γιαννιό. Σας έλεγα λοιπόν πριν, και εδώ και πάρα πολλή ώρα προσπαθώ να αρθρώσω λέξη, αλλά με κόβουν συνέχεια οι φίλοι χριστιανοί, για τους δικούς τους λόγους. Καθένας μπαίνει και λέει την τέτοια του, ό,τι θέλει να πει. Έτσι για να το πει. Όχι για να πει κάτι πάνω σε αυτά που λέω, όχι για να συνεισφέρει στην Ελλάδα, έτσι για να την πει. Γιατί πρέπει να την πει. Άμα δεν την πει, θα πεθάνει. Λες και εγώ τόση ώρα εδώ κάθομαι και τους βρίζω. Λοιπόν,
Όχι. Σύμβολο Χριστών ηθών δεν είναι Σταύρο. Γιατί δεν έχεις ιδέα τι είναι ο Χριστός. Πάει να παρακολουθείς τα βίντεο μου και θα καταλάβεις τι είναι ο Χριστός. Ο Ζηλωτής, ο επαναστάτης. Εντάξει, καμία σχέση, αδερφέ. Εντάξει, δεν παίζει. Λοιπόν, οπότε αυτές όλες οι υποσχέσεις ότι ξέρεις κάτι, άμα κάνεις, τι θα πει άμα κάνεις, άμα εφαρμόσεις αυτά που σου λέμε, θα πας στον παράδεισο. Εν τω μεταξύ, εγώ είμαι ένα τσακαλάκι 37 στα 38. Ούτε πολύ μικρός, ούτε πολύ μεγάλος. Και γεια σου Μάνο. Και αυτά που βλέπω έξω στον κόσμο, με έχουν κάνει να απορρίσω. Ποιοι είναι οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί? Αυτοί που φοράνε τη βέρα και είναι όλοι με άλλες γυναίκες και οι ίδιες τους οι γυναίκες ακριβώς το ίδιο πράγμα? Αυτοί είναι οι καλοί χριστιανοί? Ή είναι οι παιδόφιλοι? Ή είναι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν αφήσει κολόμπαρο για κολόμπαρο όρθιο στην Ελλάδα? Αυτοί όλοι οι άνθρωποι την ημέρα το παίζουν άγιοι. Εν τω μεταξύ κρύβουν ψυχοπάθειες. Έτσι, το έχω ξαναπεί αυτό. Τώρα, αυτές οι ψυχοπάθειες, γεια σου Βασίλη, αυτές οι ψυχοπάθειες από πού προέρχονται? Από την παιδική ηλικία, παιδιά, είναι τραύματα αυτά. Είναι τραύματα, κάποιοι τους έχουν τραυματίσει. Κάποιοι οι οποίοι επίσης με τη σειρά τους είχαν τραυματιστεί από άλλους. Εντάξει, οι οποίοι έχουν υποστεί είτε πλήση κεφάλου, είτε τους έχουν κάνει διάφορα κάποιοι. Καταλαβαίνετε εσείς τι εννοώ, έτσι. Λοιπόν, τους έχουν πειράξει από μικρή ηλικία και αυτοί όλοι οι άνθρωποι βγάζουν διάφορα. Εντάξει. Λοιπόν, βλέπετε ότι μιλάω και μου γράφετε άλλα. Το λέω για το Σταύρο. Βλέπεις ότι μιλάω και μου γράφεις άλλα. Δεν είσαι μες στη ροή. Δεν είσαι μες στη ροή. Καταρχάς κόβεις τη ροή μου. Αδικείς αυτούς που θα δουν το βίντεο αργότερα. Γιατί πρέπει συνεχώς εγώ να αλλάζω κουβέντα και να πηγαίνω στα δικά σου τα λεγόμενα. Κατάλαβες τι κάνεις τώρα? Δεν γίνεται αυτό που κάνεις. Λοιπόν, δεν γίνεται. Επαναλαμβάνω ότι προσπαθήστε να μείνετε στη ροή. Προσπαθήστε, αν γίνεται. Αν δεν γίνεται, εντάξει, πάτε για ένα ποτό. Όλα τα μαγαζιά ανοιχτά είναι. Μείνετε στη ροή. Μείνετε σε αυτά που λέω για να μπορώ να διαβάζω το ρημάδι, το chat. Άμα δεν μείνετε, δεν μπορώ, ρε φίλε. Μα το κάνει μία, το κάνει δύο, το κάνει τρεις, το κάνει συνέχεια. Εντάξει, το κάνει συνέχεια. Άμα το πετάξω εγώ θα φταίω τώρα, πες. Εγώ θα φταίω τώρα δηλαδή. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι αυτή η πλήση εγκεφάλου γίνεται στα σχολεία, γίνεται στα κατεχητικά, γίνεται παντού και γεννάει άρρωστα μυαλά. Άρρωστα μυαλά σαν αυτά που κυκλοφοράνε πλέον έξω. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Τι χάλια είναι αυτά? Πώς είστε έτσι? Πώς είστε έτσι? Θα μου πεις εσύ είσαι καλύτερος? Ναι ρε φίλε. Sorry κιόλας. Είμαι καλύτερος από σένα. Γιατί? Sorry κιόλας. Αλλά έτσι είναι. Γιατί όμως? Γιατί δουλεύω, γιατί συνεισφέρω στην κοινωνία, γιατί είμαι καλά. Έτσι. Είμαι καλά. Περνάω καλά. Θα βγω, θα πιω το ποτό μου. Δεν θα πειράξω κανέναν. Και καμία, αν δεν θέλει, εννοείται, κανέναν. Δεν θα το χλήσω. Θα περάσω καλά. Δεν θα με δει άνθρωπος. Το πιάσε ο Τάσος το. Τάσο, το πιάσες. Τάσο, κοντά είσαι. Ναι, γιατί ρε φίλε δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Δηλαδή με τρελαίνουνε. Λοιπόν, το έχω καρφιτσώσει να ξέρεις στο σχολείο, Τάσο. Λοιπόν, είμαι καλύτερα από πολύ κόσμο. Γιατί βγαίνω έξω και βλέπω ο άλλος είναι με κρεμασμένα. Sorry, παιδιά, έτσι. Αλλά αν λέω ψέματα, θα ήθελα πάρα πολύ να μου το γράψετε μετά στα σχόλια. Κρεμασμένα μούτρα. Υπάρχει στην Ελλάδα κάτι το οποίο θα το έλεγα οξία αγαμήτιδα. Έτσι. Μεγάλο πρόβλημα αυτό. Ή υπάρχει αυτό, η οξία αγαμήτιδα, ή υπάρχει το άλλο, εντελώς φευγάτη στη λαγνία, σε επίπεδο φευγάτο, και εγώ είμαι ακριβώς στη μέση και σας βλέπω όλους. Σας βλέπω όλους, και τους μεν και τους δε. Και λέω χάλια.
Πώς είσαι έτσι, σε έχει φάει μιζέρια τον έναν και την μία, έτσι. Άβαφα μαλλιά οι χριστιανές, απεριποίητες, παρατημένες, ολόλευκες στο πρόσωπο, δεν κυκλοφορεί μέσα τους η ενέργεια, το τσι, έχει πάυσει να υπάρχει η ροή της ενέργειας. Γιατί δεν κάνουν χρόνια την ερωτική πράξη, το έχουν αφήσει εντελώς. Από την άλλη, η άλλη μεριά, εγώ είμαι στη μέση, εγώ το λέω, εγώ είμαι στη μέση, είμαι καλά. Αυτή είναι η μια πλευρά. Η άλλη πλευρά είναι επίσης φευγάτη, δεν υπάρχει. Τους βλέπω και τους λυπάμαι, λέω. Βγαίνουν έξω καταρχάς και είναι σαν, καταρχάς με το που τους βλέπω θέλω να τους δείρω. Προκλητική πάρα πολύ, έτσι. Λεφτάδες, ματσό, γυναίκες, λούσα, αυτά. Την γυναίκα τους την έχουν στο σπίτι δούλα, σκλάβα, οι ίδιοι τους καλοπερνάνε. Δεν ξέρω, μπορεί κιόλας κάποιοι από αυτούς που βλέπουν τώρα την εκπομπή να είναι και αυτοί έτσι. Να είναι και αυτοί έτσι. Δεν ξέρω. Λοιπόν, και οι ίδιοι τους με τις ρολογάρες τους, με αυτά. Αυτό τίποτα, 60 ευρώ είναι. Η μάνα μου το έκανε δώρο. Δεν είναι Rolex, Molex. Λοιπόν, με τα λεφτά τους, με αυτά, και λέω πώς είστε έτσι? Αυτή είναι η αξία σου. Τα λεφτά σου είναι η αξία σου. Έτσι. Και τα έχω πει και σε άλλες εκπομπές. Ούτε χιούμορ έχουν, τίποτα δεν έχουν. Ούτε χιούμορ, ούτε χαρά, ούτε γνώση, ούτε να βοηθήσουν. Και τώρα, απάντηση στους χριστιανούς. Γιατί κάνω τα βίντεο? Για να βοηθήσω τους Έλληνες. Επαναλαμβάνω. Γιατί κάνω τα βίντεο? Για να βοηθήσω τους Έλληνες. Από τι να τους βοηθήσω? Έφυγες, Κρίς. Έφυγες. Γιατί είμαστε απόγονοι, ναι, μεν των αρχαίων Ελλήνων, έτσι. Λοιπόν, είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, αλλά είμαστε και παιδιά του κόσμου και της γης. Εμείς δεν είμαστε Ταλιμπάν, δεν είμαστε με μπουρκες, ούτε είμαστε μαυροφορεμένοι, άσχετα αν σήμερα φοράω μαύρα. Δεν είμαστε μαυροφορεμένοι. Αγκαλιάζουμε τη γνώση όλης της γης. Και αν δεν σ' αρέσει, τον πούλο. Με συνοπτικές διαδικασίες έφυγες, Chris Morgan. Όσοι πιστεύουν ότι έχω την ανάγκη να είμαι πορωμένος μόνο στην αρχαία Ελλάδα, κάνουν μεγάλο λάθος. Έτσι. Λοιπόν, δεν είμαι πορωμένος. Ξέρω και τα στραβά τους και τα καλά τους. Εντάξει. Επαναλαμβάνω, ξέρω και τα καλά των αρχαίων Ελλήνων και τα στραβά τους. Δεν είμαι κανένας φευγάτος πορωμένος. Όποιος έχει διαβάσει ιστορία, ξέρει πάρα πολύ καλά τι έχει συμβεί και στην αρχαιότητα, αλλά και μετά. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν προηγουμένως διαβάζω το μήνυμα, έλεγα προηγουμένως ότι ο λόγος που κάνω τα βίντεο είναι για να βοηθήσω τους Έλληνες. Έτσι. Και εννοείται αυτό που λέει ο Τάσος, για να αφήσω κάτι πίσω στη ζωή μου. Και είναι και από τους λόγους κιόλας, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Δεν χρειάζεται να πω τι έχω ζήσει, δεν χρειάζεται, αυτά είναι δικά μου. Απλά θα σας πω ότι υπάρχει ο λόγος για τον οποίο αποφάσισα εγώ σαν Γιάννης να μην κάνω στο εξής, παιδιά. Εγώ σαν Γιάννης. Λοιπόν, έχει να κάνει και με το παρελθόν, όπου ο Θεός κοιμήθηκε. Ο Θεός ήταν έτσι, τον έπαιζε κανονικά. Αφήστε το. Εντάξει. Κοιμήθηκε ο Θεός. Πώς κοιμήθηκε προχθές στα παιδιά, στα 103, έτσι κοιμήθηκε και σε μένα. Δεν χρειάζεται να λέμε παραπάνω. Λοιπόν, έτσι, αυτό εδώ το υφάκι κάπως εξηγείται. Δεν έγινε έτσι μέσα σε μια μέρα επειδή μου τη βάρεσε. Όχι. Λοιπόν, και είπα ότι από εδώ και πέρα θα κάνω κάτι για τους Έλληνες. Για να είναι οι Έλληνες χαρούμενοι, να είναι οι Έλληνες θετικοί, να είναι οι Έλληνες αισιόδοξοι και να μπορούν
να βλέπουν μια φάτσα μπροστά τους, αυτή εδώ, που σε άλλους αρέσει και σε άλλους δεν αρέσει. Να μου κιόλας, άμα δεν αρέσει. Σε όποιον δεν αρέσει. Τον πούλο. Τον πούλο. Τον πούλο. Έτσι δεν με κάνετε κι εσείς. Έτσι δεν με κάνετε, δεν με βρίζετε μερικοί. Τον πούλο. Πολύ απλά. Δεν με συμπαθείς, έφυγες. Να, τι είχαμε, τι χάσαμε. Σε ξέρω για από χθες. Όχι φυσικά. Δεν σε ξέρω. Έφυγες. Φύγε. Πά να δεις άλλο κανάλι. Φτού και έφυγες. Αλλά μην πας να δεις ούτε ένα βίντεο μου. Όχι, εγώ δεν είμαι φλόρο YouTuber σαν μερικά άλλα. Θα έλεγα τώρα τι. Όχι, να μην δεις ούτε ένα βίντεο μου. Δεν με αποδέχεσαι όπως είμαι. Στο διάλο. Πάρ' τον μπούλο και φύγε. Να φύγει, δεν σε θέλω. Έτσι είμαι εγώ. Ύψους και βάθους. Δεν κάθομαι να παρακαλάω ποτέ κανέναν. Κάθομαι, ξεσκίζομαι. Έχω κάνει 500.000 βίντεο. Έτσι, για να γίνουν καλύτεροι οι Έλληνες και με βρίζεις. Όχι, φίλε μου. Όχι, θα με βρεις μπροστά σου. Και θα με βρεις μπροστά σου μεταμορφωμένο κιόλας. Ναι. Πες ένα ευχαριστώ, θα σου πέσει ο κόλος. Πες ένα ευχαριστώ, θα σου πέσει ο κόλος. Τι θα πάθεις, ρε. Τι θα πάθεις. Βγαίνω από το Φλεβάρι πέρσι, εδώ και ένα χρόνο. Βγαίνω ζωντανά. Δίνω. Και εκείνο το κουμπί που λέει εγγραφή, ο άλλος δεν το πατάει. Δυσκολεύεται. Ξέρεις γιατί δυσκολεύεσαι, φίλε μου, να πατήσεις το κουμπί της εγγραφής? Θα σου πω κιόλας τώρα γιατί δυσκολεύεσαι. Γιατί έχεις μάθει σε ψευτανθρώπους. Καταλαβες. Και όταν βλέπεις κάτι αληθινό που σε ξεπερνάει, λες αυτός τι είναι, μάνα? Αυτός είναι τρελός. Όχι, φίλε μου, δεν είμαι τρελός. Είμαι αληθινός. Τέλος. Και άμα σου κάνω, άμα δεν σου κάνω, είπα. Να μην δεις ούτε ένα βίντεο. Κανένα να μην δεις. Να μην πάρεις την παραμικρή γνώση. Δεν θέλω. Να μην μάθεις τίποτα. Ούτε για διατροφή, ούτε για δυνάτσιμα, ούτε για κρυοθεραπείες, ούτε για αρχαία Ελλάδα, ούτε για χριστιανισμό. Τίποτα. Φύγε. Απλά φύγε και πάνε στο κατηχητικό. Να διαβάσεις εκεί ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Εντάξει. Μπράβο, όπως λέει και η Μαρία, όποιος διαφωνεί να πάει να κάνει παρέα στον Αμβρόσιο. Εννοείται. Ο Αμβρόσιος, συγγνώμη. Ναι, φόρτωσα γιατί δεν μπορώ την υποκρισία. Γιατί οι Έλληνες όταν βλέπουν έναν καθαρό άνθρωπο θέλουν αμέσως να τον φάνε. Έλα να με φας, έλα. Έλα να με φας, πού θα με φας εσύ? Χθεσινό σκάτο. Έλα να με φας. Πάρα πολλοί δοκίμασαν. Δεν είναι έτσι. Οπότε πάρα πολλοί κόσμος όταν με βλέπει, φύγεται. Γιατί σου λέει, τι είναι αυτός, ρε φίλε, τι είναι αυτός? Μιλάει όπως να είναι, καλά κάνω. Μιλάω όπως να είναι γιατί και εσύ μιλάς όπως να είναι. Έτσι είναι. Γι' αυτό και στο βίντεο που έκανα ότι οι Ταλιμπάν είναι καλύτεροι από τους χριστιανούς, δεν επέτρεψα σχόλια. Γιατί δεν σηκώνω μίγα σπαθί μου. Είναι το μοναδικό βίντεο, το επαναλαμβάνω, παιδιά, είναι το μοναδικό βίντεο στο οποίο έχω κλείσει τα σχόλια. Το μοναδικό. Γιατί δεν δέχομαι κουβέντα. Γιατί οι Ταλιμπάν είναι καλύτεροι. Είναι φτωχοί, έχουν 100 χρόνια πόλεμο, έχουν 100 χρόνια κατοχή και τελικά κατάφεραν και επιβίωσαν και επιβλήθηκαν μετά από 100 χρόνια. Και δεν τους αφήνουν σε ησυχία Ρώσοι, Άγγλοι και Αμερικάνοι. Αυτές οι καλές οι φυλές του πλανήτη, οι χριστιανοί. Ρώσοι, Άγγλοι, Αμερικάνοι. Ορθόδοξοι, Καθολικοί και φονταμεταλιστές Αμερικάνοι. Χριστιανοί, Καθολικοί. Και οι τρεις, έτσι. Λοιπόν, δεν έχουν αφήσει σε ησυχία αυτόν τον λαοτζίκο εκεί πέρα. Εντάξει. Και τους ενοχλεί. Δεν θα αφήσω σχόλιο, φίλε μου, να πεις για αυτούς τους ανθρώπους εκεί πέρα. Λοιπόν, τώρα, από εκεί και πέρα, ευχαριστώ πολύ Νίκο Δημητρίου, να είσαι καλά. Τώρα, όπως σας είπα, το κεντρικό το μήνυμα της σημερινής εκπομπής είναι ότι ο Γιάννης, αυτός εδώ, ο μαλάκας, αυτός εδώ, για σας κάθεται 45 λεπτά, 1 ώρα, 2 ώρες τόσο καιρό και κάνει βιντεάκια. Για τον Παύλο κάναμε 2,5 ώρες βίντεο σχεδόν, ρε. Για τον Παύλο και για το πόσο μισογίνηδες είναι οι χριστιανοί κάναμε σχεδόν 2 ώρες και 29 λεπτά. Τι μπορεί να πει κάποιος 2 ώρες και 29 λεπτά? Κι όμως για τους ιεράρχες, τους 3 ιεράρχες που έβριζαν την Ελλάδα, εντάξει, μπαίνανε και με βρίζανε. Τι από, έσκασα, τώρα έχω σκάσει. Λοιπόν, δεν έπρεπε να το φορέσω. Λοιπόν, στους 3 ιεράρχες πόσο?
Πόσο? Έπαιρνα το κομμάτι, το απόσπασμα και τους το δείχνα έτσι ρε, ξέρεις. Δηλαδή τους το δείχνα έτσι στην τηλεόραση. Τους το βάζα από πάνω μου. Πώς έβαλα πριν αυτήν τη φωτογραφία που σας είχα δείξει με τα βίντεο που έχω κάνει στο κανάλι, έτσι ακριβώς τα έβαζα live. Το καταλαβαίνετε αυτό? Λοιπόν, live, online, live stream. Έδειχνα τις βομολογίες και τις προσβολές των 3 ιεραρχών live. Και ο άλλος μου πατάει dislike. Η επιστήμη σηκώνει τα χέρια της ψηλά. Τι είστε απόγονοι αυτών που σφάξαν τους Έλληνες? Για να καταλάβω. Αλλιώς δεν μπορώ, παιδιά, να το εξηγήσω. Εγώ πιστεύω ότι μερικοί άνθρωποι στην Ελλάδα είναι απόγονοι ανθρώπων, ναι, το πιστεύω, οι οποίοι έσφαξαν τους αρχαίους Έλληνες. Το πιστεύω αυτό. Γιατί αυτό πάει από γενιά σε γενιά και πάει σόι. Έτσι. Και πολλοί έχουν αυτόν τον φονταμεταλισμό μέσα τους. Το γουστάρουν πολύ αυτό το πράγμα, να ξέρετε. Και αυτήν την φοβία και τον έλεγχο και όλα αυτά. Γιατί ο χριστιανισμός είναι και ένα μέσον ελέγχου της κοινωνίας. Λέει ο άλλος οι 300. Αδερφέ, θα ακούσεις τώρα μια αλήθεια, η οποία για όσους έχουν τα κάκαλα να φτάσουν μέχρι το 47ο λεπτό, όσοι είστε συνδεδεμένοι, λοιπόν, θα ήθελα, έχεις δίκιο Άντων, θα ήθελα να ακούσετε τώρα μια αλήθεια, η οποία θα τσούξει μερικούς, αλλά οι επαΐοντες ξέρουν καλύτερα. Τα βάζετε με τους 300 της Βουλής, έτσι, οι οποίοι αντιπροσωπεύουν ένα σύστημα πολιτικό. Με τους άλλους τους 10.000, μπορεί να είναι και παραπάνω, 20.000, οι οποίοι ασκούν εξουσία και έλεγχο πάνω στα παιδιά σας, για ποιο λόγο δεν τα βάζετε? Να σε καλά, Μαρία, να σε καλά. Η Μαρία γράφει ότι το βίντεο για τους Ταλιμπάν ήταν συγκλονιστικό πραγματικά, γιατί έχουμε φάει και πολύ παραπληροφόρηση. Το είδες πως είχαν τις γυναίκες τους μέχρι να πάνε εκεί οι Αμερικάνοι και οι CIA? Τις είχαν στην πένα, στην πούδρα. Πόσα άτομα έχουν δει το βίντεο για τους Ταλιμπάν, για τους Αφγανούς, η αληθινή ιστορία? 1.700. 1.700. Εντάξει. Απίστευτο. Μόνο. Οι υπόλοιποι είχαν κάτι πάρα πολύ σοβαρό να κάνουν στη ζωή τους, ξέρετε. Είχαν να δουν κανένα πισινό στο TikTok, έτσι. Είχαν πάρα πολλές υποχρεώσεις. Έτσι. Και δεν μιλάω μόνο για τους συνδρομητές. Μιλάω και για αυτούς που τους το πέταξε ο αλγόριθμος. Δεν μπαίνουν γιατί φοβούνται. Όταν γράφει κάποιος κάτι τόσο προκλητικό, οι Ταλιμπάν είναι καλύτεροι από τους χριστιανούς ή οι χριστιανοί είναι χειρότεροι από τους Ταλιμπάν, σου λέει ο άλλος, υποσυνείδητα, σου λέει μπορεί να έχει δίκιο αυτός. Εντάξει. Και το ξέρουν ενδεχομένως, το καταλαβαίνουν και δεν μπαίνουν να το δουν από εγωισμό και μόνο. Προσέξτε το αυτό, από εγωισμό, για να μην τους πονέσει το βίντεο. Και το βίντεο το σημερινό και πολλά άλλα δεν τα βλέπουν για αυτόν τον λόγο, γιατί είναι κότες, λεράτες κότες. Κότες είναι. Φοβούνται πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μην μάθουν καμία αλήθεια και τους πέσουν τα κάκαλα ή τα έντερα στα χέρια, έτσι εδώ. Θα τα βαστάνε έτσι. Ποια βίντεο βλέπουν? Πού πήγε ο Ιησούς 20 χρόνια και τα ερωτήματα που ισοπεδώνουν την Ανάσταση του Ιησού. Αυτά τα δύο. Δεν βλέπουν τα υπόλοιπα. Γιατί σου λες τα υπόλοιπα, τι να ακούσουμε? Που ο άλλος δίνει πόνο και μας έχει διαλύσει, μας έχει ρημάξει, έχει ισοπεδώσει εντελώς τον χριστιανισμό. Και επαναλαμβάνω, ή αυτό το Σάββατο αύριο ή το επόμενο ή το μεθεπόμενο, δεν είμαι σίγουρος, θα ανεβάσω ένα βίντεο το οποίο θα ισοπεδώσει για πάντα τον χριστιανισμό. Όταν λέω για πάντα, το πάντα βάλτε το με κεφαλαία.
Ναι, με ξέρετε έτσι. Έχω κάνει πάρα πολλά βίντεο. Όσες φορές είπα ότι θα τηρήσω την υπόσχεσή μου, ιστορικά και αρχαιολογικά, το έχω κάνει. Και επειδή σας έχω πει ότι λατρεύω την αρχαιολογία, γιατί η αρχαιολογία τι είναι? Είναι απόδειξη. Απόδειξη. Γεια σου Βασίλη. Η αρχαιολογία είναι σαν τα μαθηματικά. Καλησπέρα και στον Γιάννη. Γεια σας παιδιά. Είναι σαν τα μαθηματικά η αρχαιολογία. Έχει απόδειξη. Και όταν έχει κάτι απόδειξη, εγώ το γουστάρω πολύ. Λοιπόν, και αυτά τα οποία θα ακούσετε τις επόμενες ημέρες, οπότε χτυπήστε καμπανάκι όσοι δεν το έχετε χτυπήσει, εκεί να δείτε τι έχει να γίνει. Εντάξει. Τα έχω διαβάσει και τα αναθήματα. Τα έχω διαβάσει. Λοιπόν, Berminator λέει στο τέλος μπήκα, ναι. Πάνω κάτω, ναι. Λοιπόν, ο Σωτήρης ο Κανδύλας κάνει μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση, την οποία πραγματικά πιστεύω, Τάσο μου sorry, θα πρέπει να πετάξουμε το σχόλιο σου. Ξέρεις εσύ. Ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο του Σωτήρη Κανδύλα. Έχω μια απορία. Όταν αναστήθηκαν οι πεθαμένοι, πού πήγαν και τι έκαναν? Αυτό δεν το μάθαμε ποτέ. Και όχι μόνο αυτό, Σωτήρη, και πολλά άλλα. Γιατί δεν έχει γίνει ποτέ κάτι τέτοιο. Και ξέρεις ότι αυτά γραφτήκαν αργότερα, έτσι. Αυτά όλα περί Ανάστασης γραφτήκαν εκατοντάδες χρόνια μετά. Για να μην μπορεί ο άλλος να το ανταποδείξει ή όχι. Λοιπόν. Τώρα. Δεν είναι μόνο αυτό, Σωτήρη. Δηλαδή αυτή η ερώτηση η μία που πήγαν, βλέπεις ότι άμα τους το ρωτήσεις θα σου πούνε έτσι και έτσι. Εδώ δεν μπόρεσαν. Έκανα το βίντεο και ακόμα δεν μου έχει απαντήσει κανένας χριστιανός μία πάρα πολύ απλή ερώτηση. Και όσοι μπήκαν τώρα στο βίντεο αυτό και με ακούσουν, να μου το απαντήσουν εδώ, αν μπορούν, που δεν μπορούν. Δεν μπορούν. Αναστήθηκε ο Ιησούς. Άντε, αναστήθηκε. Άντε, πες ότι αναστήθηκε. Δεν θα πήγαινε μπροστά στους Φαρισαίους, στον Πόντιο Πιλάτο, στους ιστορικούς εκείνης της εποχής, στην Αμερική, να διδάξει? Μια απλή ερώτηση. Έπρεπε να παραμείνει μόνο Παλαιστίνη και μετά να φύγει πάνω στον ουρανό και να μείνουν οι Απόστολοι? Μα τι χαζά πράγματα είναι αυτά. Υποτίθεται ότι αναστήθηκε, απέκτησε δηλαδή το Άγιο του σώμα το άφθαρτο, γιατί υποτίθεται πως όσο ήταν άνθρωπος είχε το υλικό και μετά φόρεσε τον μανδύα τον άϊλο, έτσι. Ήταν και δεν ήταν δηλαδή και καλά άνθρωπος. Δηλαδή τώρα ακούστε τι πιστεύει ο κόσμος, έτσι. Πόσο έχουν μπερδέψει τον κόσμο, πόσο τον έχουν τρελάνει. Χάνεις τα λογικά σου με αυτές τις τρέλες. Λοιπόν, και μετά τι έκανε αφού αναστήθηκε? Πήγε από εδώ, πήγε από εκεί. Με αυτούς τους προσκυνητές εκεί της Εμαούς, μετά πήγανε σε ένα σπίτι, έκαναν εκεί ό,τι έκαναν και μετά ξαφνικά αποφάσισε να αναλευθεί στους ουρανούς. Παιδιά, βάλτε, αν μπορείτε, το μυαλό σας λίγο να δουλέψει. Αν μπορείτε. Γεια σου Δήμητρα. Είναι δυνατόν να έχει αναστηθεί ο Ιησούς, να πάει σε ένα σπίτι, να διπνήσει με κάτι αγνώστους, οι οποίοι και καλά δεν τον αναγνώρισαν, και μετά να φύγει στους ουρανούς έτσι? Απίστευτο. Χωρίς να κάνει τίποτα εδώ κάτω. Ποιος ο λόγος της Ανάστασης? Ποιος ο λόγος της Ανάστασης τότε? Δηλαδή είναι κάποια ερωτήματα τα οποία κάθεσαι και λες ναι ρε εσύ. Ναι, γιατί? Εγώ το πήγα ένα βήμα παραπέρα εν τω μεταξύ, και όταν το είπα αυτό σε εκείνο το βίντεο έφαγα τόσο βρίσιμο, το ξέρω ότι είναι κακομοίριδες, είναι καημένοι και τους λυπάμαι. Γι' αυτό και κάνω και τα βίντεο The Noobs Therapy. Κάνω τα βίντεο για να τους βοηθήσω να φύγουν από αυτό το Matrix, γιατί Matrix είναι, και τους έχει εγκλωβίσει τον εγκέφαλο. Αγαπητοί μου φίλοι χριστιανοί, φτάσαμε στο 55ο λεπτό. Προσπάθησα να είμαι πάρα πολύ ήρεμος σήμερα. Εντάξει, πιστεύω τα κατάφερα ως ένα βαθμό. Μία ερώτηση θέλω να σας κάνω και πιστεύω ότι με αυτήν την ερώτηση θα μείνετε όλοι αποσβολωμένοι και να δω τι θα απαντήσετε. Λοιπόν, γιατί, ακούστε, γιατί ο Ιησούς, αυτήν την ερώτηση θα την κάνω και σε ξεχωριστό βίντεο, αφιέρωμα,
η οποία θα διαρκέσει 3 λεπτά. 3 λεπτά, όχι όπως η σημερινή. Μία ερώτηση θα είναι. Αυτή εδώ. Όσοι την ακούσουν τώρα, καλώς. Παιδιά, θα την ακούσετε και σε εκείνο το βίντεο. Θα βγω και θα την ξαναπώ για 3 λεπτά με μια μικρή ανάλυση. Έτσι, για να την δουν όλοι όσο το δυνατόν πιο πολλά άτομα. Γιατί το σημερινό είναι μεγάλο και δεν θα το δουν πολύ. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Γιατί δεν έμεινε στη γη? Μια απλή ερώτηση κάνουμε. Μια απλή ερώτηση. Ορίστε. Όσοι λοιπόν χριστιανοί μπουν και δουν το βίντεο αυτό, κάντε το κοινοποίηση σε όλους σας τους φίλους. Αν έχετε τα κότσια, γιατί δεν έχετε μερικοί. Εννοείται. Λοιπόν, γιατί δεν έμεινε στη γη? Πάρα πολύ απλή ερώτηση. Να κάτσει εδώ, να διδάσκει όλα τα πλήθη, να θεραπεύει και όλα τέλεια. Να ανασταίνει και νεκρούς. Τέλεια δεν είναι? Εντάξει. Να κάθονταν εδώ μια χαρά. Να πήγαινε μια φορά στο Ισραήλ. Ιούνιο περιοδία Ελλάδα. Αύγουστο Κίνα. Μετά Αμερική. Να τον βλέπουνε και όλοι οι άπιστοι. Όλοι οι άπιστοι, οι οποίοι δεν πίστηκαν, και να πείθονται κιόλας. Τέλος. Λύθηκε το πρόβλημα του χριστιανισμού. Τέλος. Πάρα πολύ απλά. Δεν χρειάζεται ούτε να αναρωτιόμαστε πράγματα. Κάθομαι και εγώ την έχω διαβάσει την Καινή Διαθήκη πόσες φορές. Δεν υπάρχουν απαντήσεις εκεί μέσα. Ένα απλό βιβλίο είναι. Για μένα είναι ένα απλό βιβλίο. Τίποτα. Σειραφές, αντιγραφές. Αποκάλυψη του Ιωάννη. Τον έχετε δει? Τον έχετε δει τι λέει μέσα? Θα πάθετε πλάκα. Πάρτε το, διαβάστε το. Να δεις, στην Καινή Διαθήκη ο Ιωάννης πώς μιλάει και πώς προσβάλλει αυτούς στους οποίους απευθύνεται. Αν δεν με πιστεύετε, ορίστε, πάρτε το και διαβάστε το. Δεν το έχετε? Μπείτε online και δείτε τα πρώτα, μάλλον διαβάστε τα πρώτα 10 με 15 λεπτά της αποκάλυψης του Ιωάννη. Το πολύ. Το πολύ. Και θα πείτε, όχι ρε φίλε, τι λέει? Να, κι όμως. Επίσης, να σας πω και το άλλο, το βασικότερο. Λοιπόν, μου έκανε εντύπωση που σήμερα διάβαζα ένα εδάφιο που έλεγε ο Ιησούς συγκεκριμένα, εγώ δεν ήρθα εδώ πέρα για να φέρω ειρήνη. Εγώ ήρθα για να φέρω τη μαχαίρα. Ναι. Και όταν λέω στους χριστιανούς ότι, παιδιά, χαλαρώστε, ξυπνήστε. Ζηλωτής ήταν ο άνθρωπος. Ζηλωτής και πολύ πιθανόν μοιημένος αλχημιστής. Τι πράγμα? Ναι. Απλά τα πράγματα. Ήταν ένας ζηλωτής με καλή καταγωγή, από καλό οίκο, ας το πούμε έτσι, του Ισραήλ. Λοιπόν, ο οποίος προφανώς και είχε διδαχτεί 5 πράγματα στην Αίγυπτο. 5 πράγματα, δίπλα είναι. Λοιπόν, και αυτά που προσπάθησε ο άνθρωπος αυτός να τα εφαρμόσει, πάνω στους Ισραηλινούς. Έτσι. Δεν τα κατάφερε. Αυτοί περίμεναν ότι ο Μεσσίας τους, τι είναι ο Μεσσίας για τους Εβραίους? Αυτός που θα τους απελευθέρωνε. Αυτός που θα τους απελευθέρωνε από τους Ρωμαίους. Αυτός ήταν ο Μεσσίας που περίμεναν. Και όταν τον τελικά τον σταύρωσαν, γιατί απέτυχε το κίνημα της Επανάστασης ενάντια στη Ρώμη, όταν λοιπόν τον σταύρωσαν, αυτοί τρελάθηκαν και είπαν όχι. Ούτε αυτός τελικά ήταν, ενώ τον είχαν υποστηρίξει προηγουμένως. Έτσι. Προηγουμένως τον είχαν υποστηρίξει. Γι' αυτό και οι Ρωμαίοι δεν τον έβρισκαν τόσο καιρό. Αλλά προφανώς μετά
Έφτασε ο κόμπος στο χτένι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτά είναι όλα ιστορικά. Αν ο άλλος κάτσει, γεια σου Σταύρο μου, καλησπέρα στο Σταύρο, αν ο άλλος καθίσει και το διαβάσει θεολογικά και όχι ιστορικά, είναι λογικό να απορροθεί και θα του δημιουργηθούν και φοβίες. Οπότε τι σας λέω εγώ στην ουσία? Σταματήστε να φοβάστε. Έκανα 1 ώρα βίντεο για να σας εξηγήσω το πιο απλό πράγμα. Σταματήστε να φοβάστε τον θάνατο, την αμαρτία, και δεν λέω κάντε τα όλα μπιπ, έτσι, όχι. Φερθείτε κόσμια, διαβάστε, μορφωθείτε, να είστε μέσα στην επιστήμη, μέσα στην τέχνη, στον αθλητισμό, και από εκεί και πέρα αφήστε τις φοβίες, πού θα πάω μετά θάνατον και ούτω καθεξής. Αυτά δεν μπορούμε να τα απαντήσουμε, παιδιά. Ματθαίος 10:34. Μην νομίσετε ότι έχω έλθει να φέρω ειρήνη στην γη. Δεν ήλθα να φέρω ειρήνη, αλλά το σπαθί. Βλέπετε? Φυσικά, ξεκάθαρα, γιατί είχαν πόλεμο τότε οι άνθρωποι. Ξέρετε, δεν ξέρω τώρα Σταύρο και λοιποί πόσοι είστε ακόμα συνδεδεμένοι. Δεν ξέρω, εγώ τώρα δεν βλέπω, δεν έχω εικόνα, έτσι, πόσοι είστε συνδεδεμένοι. Αλλά κάτι το οποίο, γεια σου Φανίκο, κάτι το οποίο μου έχει κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση διαβάζοντας την Καινή Διαθήκη, ξέρετε τι είναι? Είναι ένα ολόκληρο βιβλίο, έτσι, δείτε εδώ, το βλέπετε αυτό το βιβλίο? Είναι ένα ολόκληρο βιβλίο. Αυτό ας πούμε εδώ έχει 900 σελίδες. Ποια? Τι? 970 φεύγα, σχεδόν 1000 σελίδες. Λοιπόν, ξέρετε τι έχει καταφέρει να κάνει? 183 άτομα. Μάλιστα. Λοιπόν, έχει καταφέρει αυτό το βιβλίο να κάνει κάτι το απίστευτο. Ξέρετε τι είναι? Έχει καταφέρει να κάνει τον κόσμο να ξεχαστεί ότι εκείνη την περίοδο υπάρχει πόλεμος ανάμεσα στη Ρώμη και τους Ιουδαίους. Το πιάνετε αυτό το πράγμα? Είναι απίστευτο, δεν υπάρχει. Είναι ένα βιβλίο 1000 σελίδες. Εντάξει, το μισό είναι μετάφραση, το μισό είναι αρχαίο κείμενο. Λοιπόν, και διαβάζοντάς το σου έχει κάνει τόσο μεγάλη πλήση εγκεφάλου που δεν έχεις καταλάβει ότι ρε φίλε, ξέρεις τι γίνεται εκείνη την περίοδο από το 0 που λέμε τώρα μέχρι το 70? Τι γίνεται στην Παλαιστίνη? Πόλεμος. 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 Δεν το βλέπεις πουθενά. Κοροϊδία. Δεν υπάρχει. Πόλεμος ανάμεσα σε ποιον? Γίνεται πόλεμος ανάμεσα στη Ρώμη και τους Ιουδαίους ζηλωτές, οι οποίοι ξεσηκώνονται συνέχεια. Δεν τους θέλουν τους Ρωμαίους. Δεν τους θέλουν. Τους Έλληνες πιο πολύ τους ήθελαν. Πιο πολύ τους ήθελαν τους Έλληνες. Λοιπόν, και ξεχνάς διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, γιατί βιβλίο είναι, αν δεν το είχαν γράψει, αν δεν το είχαν εκτυπώσει οι άνθρωποι, δεν θα μπορούσα να το διαβάσω, έτσι. Αν δεν είχε τυπωθεί από ανθρώπινο χέρι, δεν θα μπορούσα να διαβάσω. Ποιος λόγος του Θεού? Λοιπόν, έχουν καταφέρει λοιπόν να κοιμήσουν τις μάζες παγκοσμίως. Αυτό έχουν κάνει. Και αν θέλετε οι μάζες να ξυπνήσουν, πάρτε αυτό το βίντεο, μη φοβάστε, και κοινοποιήστε το στο Facebook, στις σελίδες σας, στο Viber, οπουδήποτε αλλού μπαίνετε. Μη φοβάστε. Δεν ζούμε πλέον στις εποχές του σκότους. Πάρα πολλοί κόσμος έχει ξυπνήσει, είτε λόγω του θετικού, είτε λόγω του Κοσμά, είτε λόγω άλλων ανθρώπων, λόγω φρικτοριών, Ναυσίνο και ούτω καθεξής, ο μυδικός κύκλος, πάρα πολλοί. Και γίνονται όλο ένα και περισσότεροι αυτοί, αρχαία ελληνικά μυστήρια. Ο Τζιμ, νεότατο παιδί, 17 χρονών, έτσι.
Λοιπόν, μην φοβάστε να κάνετε κοινοποίηση. Έτσι, γιατί ο κόσμος αυτά πρέπει κάποια στιγμή από κάποιον να τα ακούσει. Ποιος θα τα πει? Γεια σου Μαρία. Να είσαι καλά. Λοιπόν, καταλαβαίνετε. Επίσης, όταν σας λέει ο άλλος πάτα τώρα το ρημάδι το like, δεν θα πάρω λεφτά αν πατήσεις like, χαλάρωσε. Δόξα τω Θεώ, όπως λένε και οι χριστιανοί. Δουλεύω, αλλά αν το like το πατήσεις, θα το δούνε και άλλα άτομα. Αν πατήσεις dislike, γιατί οι χριστιανοί μπαίνουν, το έχω πει αυτό σε πολλά μου βίντεο, έτσι. Ο λόγος που τα βίντεο μου δεν κάνουν παραπάνω προβολές είναι επειδή μπαίνουν κάποιοι και κάνουν επίτηδες dislike. Δεν βλέπουν ούτε ένα δευτερόλεπτο. Δεν βλέπουν. Έρχονται, πατάνε παύση. Μην τρέξει και το βίντεο και πάρω προβολή. Λοιπόν, πατάνε παύση, πάνε στα σχόλια, βρίζουν, κάνουν dislike και φεύγουν. Λοιπόν, εσείς οι οποίοι έχετε νοημοσύνη και είσαστε σε εισαγωγικά, έτσι, είσαστε, πώς να το πω, συνδρομητές του καναλιού, να το πω, μην το φοβάστε ούτε το like ούτε την κοινοποίηση, γιατί εγώ όσο και αν δεν το δείχνω, γιατί δεν μπορώ συνέχεια να βγαίνω και να λέω σε παρακαλώ κάνε like, σε παρακαλώ είμαι YouTuber, κάνε κοινοποίηση. Όχι, εγώ με βλέπετε βγαίνω, τάκ τάκ, θα το πω στην αρχή μία, τάκ τάκ μία στο τέλος και πάει, τελείωσε. Αλλά το κοινό που με παρακολουθεί, ήθελα πάρα πολύ αυτό να το αναφέρω για να το ξέρετε, έτσι, ότι υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που μπαίνει από κακία να κάνει dislike και να φύγει για να μην περπατήσει το βίντεο. Τόσο απλό. Και όσο τα βίντεο μου δεν περπατάνε, δεν το λέω για μένα, τόσο ο κόσμος στην Ελλάδα θα παραμένει αποχαυλωμένος, έτσι. Γιατί θα συνεχίζουν και πιστέψτε με, συνεχίζουν να κάνουν τρομερή πλήση εγκεφάλου. Τρομερή. Εντάξει, χρησιμοποιούν μέχρι και το TikTok. Απίστευτο. Εγώ παιδιά, συγγνώμη, το έχω πει σε προηγούμενες με εκπομπές, έχω πάθει σοκ. Και θα το λέω συνέχεια με αυτούς τους ανθρώπους. Χρησιμοποιούν το TikTok με μουσική συγκεκριμένη, με βίντεο συγκεκριμένα, ακριβώς όπως σας το λέω, για να πατήσουν πάνω στον φόβο του κόσμου. Απίστευτο. Έτσι. Δείχνουν, ξέρω εγώ, κατακλυσμούς, πλημμύρες, αυτά, ξέρω εγώ τι, και μετά πατάνε από πίσω και ένα ποιος είναι ο σωτήρας μας? Ο Ιησούς Χριστός. Και λέω, είναι δυνατόν? Και μετά δείχνουν και τίποτα, ξέρω εγώ, και καλά. Δική τους είναι. Λατρεία του Εωσφόρου και καλά από άλλους. Και εγώ κάνω πλήση εγκεφάλου. Ναι, ξαναγράψτε αυτό. Κάνεις ένα πολύ μεγάλο λάθος, Ιωάννη Καράπα. Έχουμε και το ίδιο όνομα. Εγώ δεν κάνω πλήση εγκεφάλου, εγώ κάνω απόπληση εγκεφάλου. Καταλαβες, αδερφέ, εγώ δεν κάνω πλήση εγκεφάλου. Φώτσε. Δεν κάνω πλήση εγκεφάλου εγώ. Εγώ βγαίνω και κάνω ξέπλυμα του εγκεφάλου σας. Αλλά μερικοί δεν ξυπνάτε. Αυτή είναι η διαφορά μου. Εγώ δεν βγαίνω και λέω, παιδιά, να σας πω κάτι, ελάτε στο κανάλι, ελάτε μαζί μου, ψηφίστε με, κάντε ράντε. Φυσικά, τι λέει ο Νίκος, κράζετε και όταν πουν κάτι που δεν σας αρέσει, το σβήνετε. Όπως θα σβήσω και το δικό σου τώρα. Εννοείται, αν το εννοούσες για μένα. Λοιπόν, γελάτε. Λοιπόν, θα τον κάνω προσωρινή κατάργηση. Μπας και συνέλθει, παιδιά. Πιο καλά δεν είναι? Γεια σου ζωή. Λοιπόν, επαναλαμβάνω ότι εγώ δεν κάνω
πλήση εγκεφάλου. Γιατί εγώ δεν λέω, δώστε μου τα λεφτά σας, σας παρακαλώ. Αν μου... ναι, τώρα είναι το σημείο που αρέσει στην Ηλιάνα, γιατί ξέρει αυτή, ξέρει η Ηλιάνα. Λοιπόν, ο Θεός αγαπάει τα λεφτά σας, παιδιά. Έτσι. Ο Θεός αγαπάει τα λεφτά σας. Και όταν αγαπάει ο Θεός τα λεφτά σας, είναι πάρα πολύ... Γεια σου ρε Γρηγόρη. Λοιπόν, και επειδή αγαπάει πάρα πολύ τα λεφτά σας, πρέπει αυτοί όλοι να είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Τώρα, καταλάβατε, θα μπορούσα κι εγώ να είμαι. Άνετα, θα έκανα. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, επειδή αυτοί όλοι πρέπει από κάπου να φάνε, εντάξει, λογικό είναι, πρέπει κάποιος να τους δώσει ένα εισόδημα. Είναι το κράτος. Λέει λοιπόν μετά ο καλός ο χριστιανός, έχει ας πούμε την απορία και λέει, ρε εσύ Θετικέ, γιατί τα βάζεις με αυτούς? Και εγώ σας είπα πριν, σας απάντησα γιατί. Για να ξυπνήσετε και για να σας βοηθήσω. Να είσαι καλά ρε Τάσο, να είσαι καλά. Λοιπόν, για να σας ξυπνήσω. Και ο άλλος τώρα μπλέκει και λέει, κάνεις πλήση εγκεφάλου. Όχι φίλε, ξέπλυμα εγκεφάλου κάνω, έχει μεγάλη διαφορά. Πώς λέμε, ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Λοιπόν, εγώ ξεπλένω τον εγκέφαλο από τη βρωμιά. Έχω πάρει εδώ και περίπου πόσο καιρό? Εδώ και περίπου 2,5 χρόνια, 3, έχω πάρει ένα πιεστικό και ξεπλένω τον εγκέφαλο των Ελλήνων από την βρωμιά και τα σκατά που το έχουν βάλει μέσα. Τώρα, πόσοι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν αφυπνιστεί από τον ύπνο? Οι συνδρομητές αυτή τη στιγμή είναι κάπου 17.500. Εντάξει, κάπου 17.500. Από αυτούς τους 17.500, λοιπόν, δεν ξέρω πόσοι με γουστάρουν. Μπορεί και να έχω π.χ. 5.000 χριστιανούς οι οποίοι δεν με γουστάρουν. Να ξέρετε, οι οποίοι γουστάρουν αυτά που λέω για επικαιρότητα, για τον καφέ, διατροφή, αδυνάτισμα, υγεία. Λέω, έτσι, να ξέρετε. Δεν σημαίνει ότι όσοι είναι μέσα στο κανάλι με γουστάρουν απόλυτα. Για να ξέρουμε λίγο και τι λέμε. Οπότε αυτό κάνω εγώ. Δεν έχω βγει ποτέ να διαφημίσω αρχαία Ελλάδα και να πω, παιδιά, αύριο, ακούστε εδώ, τελετή στον Όλυμπο, στο Λιτόχωρο και όλοι και από ένα δεκάρικο μαζί. Έτσι, δεν παίζει αυτό το πράγμα. Δεν παίζει. Τι είμαι εγώ? Κάνα γυφτάκι να παρακαλώ για λεφτά? Άμα θέλω λεφτά πάω και δουλεύω ρε φίλε. Τι είμαι, τσίγκα μιέρδα? Τσίγκα μιέρδα. Εντάξει, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Όχι ρε φίλε, εντάξει τώρα. Λοιπόν, είναι επιχείρηση. Οπότε εγώ προσπάθησα όσο μπορώ, αλλά δυστυχώς δεν τα καταφέρνω. Να είσαι καλά Σοφία. Η Σοφία η Αραβίδου μου έγραψε ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, γελάτε. Όπως καταλαβαίνετε, οι άνθρωποι αυτοί έχουν στήσει, ναι, ακούστε, θα έλεγα ότι κάνω δουλειά αν είχα 100.000 συνδρομητές. Προσέξτε, αν είχα 100.000 και στις εκπομπές μου συμμετείχαν 30.000, 40.000, τότε θα έλεγα ότι ξέρεις κάτι, ο Γιάννης έχει καταφέρει κάτι. Επειδή όμως το κανάλι μου λέγεται θετική ντοπαμίνη, εγώ τι κάνω? Κάθε φορά που αποτυγχάνω να φέρω άτομα στο κανάλι, ξέρεις τι λέω, δεν ήμουν καλός. Αύριο θα δοκιμάσεις αυτό, θα γίνεις καλύτερος. Πιο καλά. Γιάννη, πιο καλά. Θετική ντοπαμίνη. Θετική ντοπαμίνη. Εντάξει, η αρνητική ντοπαμίνη, γιατί με λέει ο άλλος, δεν υπάρχει αρνητική και θετική ντοπαμίνη. Σώπα ρε. Σώπα. Περίμενα εσένα να μου το πεις ότι δεν υπάρχει. Φυσικά και δεν υπάρχει. Αλλά γι' αυτό ακριβώς το βάφτισα εγώ το κανάλι θετική ντοπαμίνη. Πρέπει να έχεις νοημοσύνη για να καταλάβεις αυτό που έκανα. Εντάξει,
πρέπει να έχεις διαβάσει. Ο άλλος, αν κάποιος διάβαζε και μόνο που θα βλέπε το όνομα θα έλεγε: όχι, αυτός είναι έξυπνος. Πάτα το κουμπί, κάνε εγγραφή κατευθείαν. Κάτι θα ξέρει. Εντάξει. Η θετική όμως δοπαμίνη ποια είναι? Είναι αυτή που με σμπρώχνει πιο καλά. Πιο καλά. Δεν ήσουν καλός. Δεν ήσουν καλός. Πιο καλά. Πες τα αλλιώς. Πιο καλά. Θα τα καταφέρεις, Γιάννη. Θα φέρεις πιο πολύ κόσμο στο κανάλι. Θα βοηθήσεις πιο πολύ κόσμο. Εντάξει. Αυτό είναι. Εντάξει. Ο Γρηγόρης λέει: δεν θέλουμε δεκάρικο. Ένα like αρκεί. Ωραίος. Σωτήρη, έτσι είναι, ναι. Να είστε καλά, παιδιά. Γιατί ταυτόχρονα όσοι συνδέονται μπορούμε και να βλέπω εγώ στο live chat τι γράφετε. Και εντάξει, βλέπω και που γράφετε τα χαμόγελα και όλα αυτά. Η αλήθεια πάντως είναι ότι ο λόγος που με σμπρώχνει περισσότερο είναι αυτός. Να βοηθήσω πιο πολλά άτομα να ξεκομπλάρει ο κεφαλός τους. Ζωή. Η Ζωή ξέρει πάρα πολύ καλά γιατί συζητάω. Λοιπόν, Ζωή, να ξεκολλήσει ο εγκέφαλός τους και να είναι ελεύθεροι. Ελεύθεροι. Κούνα λίγο το σώμα σου, κούνα τους ώμους σου, κούνα τους γοφούς σου. Πάρ' τα χέρια σου λίγο, τίναξε τα λίγο, ρε φίλε. Τίναξε τα λίγο. Αυτό που κάνουν και οι πόντιοι που χορεύουν έτσι. Λοιπόν, κάντο λίγο αυτό να δεις πως θα ξεμουδιάσεις ολόκληρος. Ξεμουδιάζεις. Ξεμουδιάζεις. Γιατί ξεμουδιάζεις όταν τεινάζεσαι? Γιατί φεύγει από πάνω στο στρες. Το στρες. Είμαστε κουμπωμένοι όλοι. Είμαστε αυτό, δυστύχημα, τρένο, εκείνο, το άλλο, Αμβρόσιος, Ιατρόπουλος, απάντησε, έκανε. Όλα αυτά μας δημιουργούν, μας κλείνουν. Εντάξει, μας κλείνουν. Και εμείς πρέπει να ανοιχτούμε. Τάσο στο μέλλον μπορεί να γίνει αυτό που λες. Θετική συνάντηση. Αμέ, εννοείται. Λοιπόν, και κλεινόμαστε. Και ο χριστιανισμός τι σε κάνει, ρε Έλληνα? Ο χριστιανισμός σε κλείνει. Ο χριστιανισμός σε κλείνει, σε καπακώνει. Σε κάνει έτσι. Τους βλέπετε πως είναι οι χριστιανοί? Άντρες, γυναίκες. Είναι έτσι. Φοβισμένοι. Είναι μαζεμένοι. Όχι, φίλε μου. Εγώ δεν είπα να βγαίνεις έξω και να είσαι Ταρζάν. Να έχεις ένα ρόπαλο στο χέρι ή όπως εγώ ένα τσακούρι και να λες: όποιος με πλησιάσει θα τον φάω. Τώρα θα δεις ποιος είμαι εγώ. Με πείραξες? Θα στο δείξω τώρα εγώ. Λοιπόν, ούτε αυτό θέλουμε. Εντάξει. Λοιπόν, θέλει στη μέση. Ο χριστιανισμός τους κάνει μιέλνα, φυσικά. Λοιπόν, θέλει στη μέση. Δεν θέλει ούτε να είσαι έτσι, όπως ο χριστιανός, ούτε να είσαι με το ρόπαλο στο χέρι. Και πότε θα γίνει το μπαμ, να είμαι έτοιμος? Λοιπόν, δεν χρειάζεται. Γελάτε. Ο Γρηγόρης λέει: τρελάθηκε αυθεντικό. Ναι, με πιάνει τώρα, είναι η ώρα μου, με πιάνει. Μετά από την εκπομπή βγαίνω και για ένα sprint τώρα πως είμαι. Καλό όμως, καλό. 10, 15, 20 καλά sprint. Έρχομαι σπίτι, τρώω, πίνω, κοιμάμαι. Λοιπόν, οπότε καταλάβατε, δεν θέλουμε ούτε το ένα, δεν θέλουμε ούτε το άλλο. Θέλουμε θετικούς ανθρώπους. Θέλουμε να είμαστε στη μέση.
θέλουμε να είμαστε normal, ούτε κακομοίριδες. Γεια σου Ραΐθια, το διάβασα καλά. Λοιπόν, δεν θέλουμε ούτε κακομοίριδες, δεν θέλουμε όμως ούτε και τραμπούκους. Θέλουμε να είμαστε στη μέση. Να είμαστε καλά. Να μπορούμε να γουστάρουμε, να έχουμε επίπεδο για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας. Έτσι, για αυτούς που θα έρθουν μετά από μας. Τι θα αφήσεις? Να σας πω κάτι. Όσο τα πράγματα συνεχίζουν όπως συνεχίζουν τώρα, μην περιμένετε πολλά. Γιατί όπως σας είπα και πριν, είναι εύκολο το αφήγημα οι 300 φταίνε όταν έχεις άλλους 30.000 από πίσω σου εξουσιαστές οι οποίοι είναι και περισσότεροι. Ξυπνήστε. Οι 300 είναι οι κακοί που βλέπετε. Οι κακοί σε εισαγωγικά που βλέπετε. Κάποιοι καλοί, κάποιοι κακοί. Οκ. Λογικό. Λοιπόν, που βλέπετε. Οι άλλοι 30.000 οι οποίοι είναι 100 φορές από αυτούς περισσότεροι, αυτούς δεν τους βλέπετε γιατί δεν τους θεωρείτε κακούς. Καταλάβατε? Τι λέει ο Κάι? Επιχειρήματα με όμορφο τρόπο δέχεσαι ή είμαι μπλοκ? Όχι. Επιχειρήματα εννοείται, αλλά τι να δω. Λοιπόν, καταλάβατε ποιο είναι το νόημα? Αυτό είναι το νόημα. Να είμαστε στη μέση για να αφήσουμε κάτι καλό στις επόμενες γενιές. Και φυσικά το κυριότερο, όσο ζούμε εμείς, να είμαστε καλά. Το κυριότερο απ' όλα, να βγαίνω έξω και να βλέπω ανθρώπους κυμπάριδες, χαρούμενους. Όχι ούτε ανθρώπους μίζερους, ούτε ανθρώπους στεναχωρημένους, ούτε ανθρώπους πεσμένους, ούτε τίποτα. Να υπάρχει έτσι ένα τέτοιο, να υπάρχει, πες το, να υπάρχει ομορφιά έξω. Οπότε όλο αυτό το οποίο συμβαίνει έξω επηρεάζει τον κόσμο, τον χαλάει. Όσο για τον φίλο που γράφει τώρα ότι ο χριστιανισμός δεν είναι θρησκεία και με κεφαλαία, όπως μου αρέσει και εμένα να γράφω, είναι ακόμα ενεργό μεσαιωνικό κατάλοιπο πολιτικού εργαλείου εξουσίας για την καταστολή και χειραγώγηση των μαζών. Πάρα πολύ ωραίο το σχόλιο που έγραψες, αλλά είναι θρησκεία. Μπορεί να μην καταλαβαίνω που το πας, αλλά είναι θρησκεία. Έτσι. Είναι θρησκεία γιατί σου λέει για τον θάνατο και για τον Θεούλη. Αυτό που λες θα το υποστήριζα και εγώ περισσότερο αν δεν είχαν μέσα το στοιχείο του θανάτου και του Θεού και του σατανά. Αυτά τα τρίτα στοιχεία είναι που δημιουργούν αυτό το σύμπλοκο. Και όπως σας έλεγα και πριν, δεν φτάνει ένας θετικός. Λοιπόν, γεια σου Ιωάννα Λαβασά, πώς και έτσι έγραψε σχόλιο στο live chat, δεν σε βλέπω ποτέ. Τους χαιρετισμούς, δεν περίμενα τους χαιρετισμούς, όχι, δεν. Μην την πειράξετε την Ιωάννα, είναι φίλη, ξέρει αυτή, γράφει συνεχώς στο κανάλι. Η Λιώνα μου γράφει, δεν υπήρξες ποτέ μίζερος και στεναχωρημένος καλέ Γιάννη? Ναι, μπορεί να υπήρξα, αλλά δεν υπάρχω συνέχεια όπως μερικοί. Υπάρχουν μερικοί, Ιλιάνα, των οποίων η ύπαρξη είναι ασταμάτητα καταθλιπτική λόγω θρησκείας, λόγω φόβου, λόγω ενοχών, λόγω τύψεων, λόγω πολλά πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, να σε καλά Ιωάννα, να ξέρεις τα διαβάζω όλα στα σχόλια Ιωάννα, όλα. Σε μερικά με πικάρεις, αλλά έχω καταλάβει το στήσιμό στο στυλ σου, το έχω πιάσει, το έχω καταλάβει. Λοιπόν, αυτό ήτανε παιδιά. Νομίζω ότι τα είπαμε όλα. Ρε Ιωάννα, περίμενες μια μισή ώρα να περάσει για να σχολιάσεις εδώ μεταξύ? Νομίζω πως τα είπαμε όλα. Όσο έχεις εσύ ακροατήριο, οι επόμενες γενιές καλύτερα να μην επιβιώσουν. Όχι, θα το αφήσω το σχόλιο, δεν χρειάζεται να το σβήσω. Για κατακλυσμό είμαστε με αυτά που ακούγονται. Έσετε ήμαρ, Τρελογιάννη. Λοιπόν, αυτό τώρα ήταν ένα σχόλιο από την Μαρία Ζαφυράκη. Αν ήταν σαν και εμένα η μισή Ελλάδα, Μαρία, θα περνούσατε κι εσείς καλά οι γυναίκες. Αλλά δεν περνάτε καλά γιατί δεν τρώτε από αυτό. Το έχετε στερηθεί πάρα πολύ οι γυναίκες αυτό. Είστε πάρα πολύ πεινασμένες γι' αυτό. Επίσης, όσες έχετε άντρες, σας έχουν μειωμένες, παρατημένες ή στην χειρότερη περίπτωση
ανταλλαγές και τέτοια τρελά που ακούω και μαθαίνω και καταπίεση και ψυχοπάθεια, μη μου λες εμένα λοιπόν τώρα, έτσι, μη μου λες εμένα, αν ήταν σαν και εμένα η μισή Ελλάδα, το 10 θα σου πω εγώ, το 20, όλοι θα ήταν ευτυχισμένοι σε αυτόν τον τόπο. Εντάξει, όλοι θα ήταν τρισευτυχισμένοι, αλλά δεν είναι, γιατί είναι ψυχοπαθείς όλοι. Τους έχουν χαζέψει. Πάμε παρακάτω. Άλλο. Επόμενο. Κύριε, θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Ναι, να ρωτήσει κάτι. Ο Παπαουθός, δεν ξέρω τώρα πώς γράφεται αυτό το ψευδόνυμο. Ναι, εννοείται. Γιάννα ρε, ωραίος φίλε, παίξε μπαλίτσα όπως τα λες στα ράτα, να είσαι καλά. Είναι ένα σχόλιο του J3 Nord, το είπα καλά. Λοιπόν, ναι, η Μαρία περίμενε μια μισή ώρα να περάσει για να γράψει, ας πούμε, τη σχολή της. Εντάξει, κάποιοι δεν αντέχουν, όπως σας είπα, σήμερα τους το επέτρεψα να γράψουν σχόλια, άλλες φορές δεν τους επιτρέπω. Νομίζω πως τα είπαμε όλα, έτσι. Πιστεύω ότι έχω καλύψει όλες τις πλευρές της ψυχοσύνθεσης του χριστιανισμού. Για ποιο λόγο οι άνθρωποι δεν θέλουν θετικό, για ποιο λόγο θέλουν άλλους YouTubers οι οποίοι είναι με το σταυρό στο χέρι και το πορτοφόλι να γεμίζει, να είναι καλά. Λοιπόν, και φυσικά εννοείται ότι οι περισσότεροι από αυτούς βγαίνουν για 8-10 λεπτά, λένε την μπουρδα τους, σας κοιμίζουν για τα καλά και τους τα στάζετε εσείς μετά. Αυτό είναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ναι, γούτσου. Γούτσου, δεν έχει γούτσου Μαρία, γιατί όλες οι γυναίκες στην Ελλάδα πεινασμένες είστε. Γι' αυτό βγαίνετε και γράφετε με τα κακίες για νέα παλικάρια, γιατί ξέρεις πολύ καλά τι συμβαίνει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Όσοι με ακολουθούν πιο πολύ καιρό, βλέπω την αγάπη τους στα σχόλια. Δεν χρειάζεται καμία Μαρία Ζαφυράκη να μου το αποδείξει αυτό. Μαρία, ξέρω πάρα πολύ καλά ο κόσμος γιατί με ακολουθεί. Εντάξει. Το κυριότερο είναι ότι υπάρχει επικοινωνία, διαβάζω τι μου γράφουνε, το ίδιο φυσικά και εγώ, έτσι, τους απαντάω, και άμα μου βρεις έναν που το κάνει, εγώ θα κάτσω να μου βρεις έναν στην Ελλάδα που το κάνει, που αφιερώνει χρόνο μια μισή ώρα να κάτσει να μιλήσει με τον κόσμο για τα προβλήματα και για ούτω καθεξής. Να είσαι καλά, Νίκο Δημητρίου. Με κάτι άντρες σαν εσένα καλύτερα μοναχή. Μη με κάνεις τώρα να βγάλω τα μπλουζάκια μου, γιατί νομίζω πως ούτε στο δαχτυλάκι μου. Και παιδιά να έχεις δηλαδή, Μαρία, θα σε χτυπήσω τώρα εκεί που σε πονάει. Και παιδιά να έχεις, δεν με φτάνουν ούτε στο δαχτυλάκι μου τα παιδιά σου. Ούτε από δουλειά, ούτε από ανδρισμό, ούτε από όρχης. Εντάξει. Λοιπόν, και επειδή με κούρασες, θα φας και ένα μπαν, γιατί δεν μπορώ τους τοξικούς ανθρώπους. Να ξέρεις. Εκτός άμα θέλεις να ρωτήσεις τις γυναίκες με τις οποίες έχω πάει πως ήμουνα. Και αυτό άμα θέλεις μπορείς να το κάνεις και να πάρεις επιβεβαίωση ποιος είναι ο Γιάννης. Εντάξει. Πολλά δεν θα λες σε μένα, γιατί λίγο θέλω για να τρελαθώ. Εντάξει. Πού είσαι ρε Βαγγελάκη, άργησες εσύ, άργησες. Πάλι στα μπουζούκια ήσουνα 12 και 5. Όχι, ή στα μπουζούκια θα πας. Λοιπόν, μάγκες, τελειώσαμε για σήμερα. Μπήκε και η Μαρία, πέταξε τις μπαρούφες της, μας έπληξε τα κακάλα. Όσοι με γουστάρετε, γραφή. Όσοι δεν με γουστάρετε, απεγραφή. Όσοι γουστάρετε αυτά που ακούσατε, like. Όσοι δεν γουστάρετε αυτά που ακούσατε, πάλι like. Λοιπόν, φυσικά το καμπανάκι για ειδοποιήσεις, γιατί θα ανεβάσω αρκετά βίντεο αυτό το διάστημα. Αρκετά, γιατί έχω κάνει πάρα πολλή έρευνα, έχω κουράσει πάρα πολύ το μυαλό μου και έχω πάρα πολλά να βγάλω και να πω. Συν ότι έχω βρει κάτι το οποίο επίσης δεν το έχει βρει κανένας. Αυτά για το μέλλον, δεν χρειάζεται να πω τι και πώς. Θα τα αναλύσουμε σε μελλοντικά
βίντεο. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Οπότε να τα περιμένετε. Και όπως σας έχω πει, τον λόγο μου πάντα τον κρατάω. Τα βίντεο θα είναι πάρα πολύ συναρπαστικά. Τελευταίο, μην το ξεχάσω, έχω αλλάξει το hashtag. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Νομίζω πως τώρα πρέπει να γράφει θετικός δίπλα από τα βίντεο. Αντί για θετική ντοπαμίνη, ήταν πιο μεγάλο και μου πιάνε πολύ χώρο στον τίτλο. Τώρα πλέον το hashtag είναι πιο απλό, γράφει θετικός. Οπότε πατώντας πάνω στο hashtag μπορείτε να δείτε όλα μου τα προγενέστερα βίντεο. Ναι ρε Βαγγέλη, λέει ο θετικός δίνει ρέστα. Sorry θετική, ήμουν έξω. Έδειχνα και εγώ τον αντρισμό μου. Και εγώ σήμερα το μεσημέρι ήμουνα στα μέρη σου, Βαγγέλη, και έδειχνα και εγώ εκεί τον ανδρισμό μου, να ξέρεις. Πήγα για φαγητό, σε πειράζω. Λοιπόν, καλά έκανες και βγήκες να βγαίνεις. Λοιπόν, αυτά παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχάς να πω και αυτό, ευχαριστώ πάρα πολύ τον κόσμο που κάθεται και βλέπει τα βίντεο. Είναι απίστευτο αυτό. Τώρα, να πω τώρα έτσι, τώρα. Καταρχάς θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο που μπαίνει και εξοδεύει πάρα πολύ χρόνο για να δει τα βίντεο μου. Εγώ καμιά φορά απορώ και λέω τι κάθονται και βλέπουνε. Πραγματικά σας το λέω αυτό. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή που μιλάω τώρα, έτσι, λέω αυτοί τι βλέπουνε. Λοιπόν, ένα λεπτό πριν κλείσω. Έτσι, τώρα με έχει πιάσει το τέτοιο, θέλω να δω. 1091 προβολές. Απίστευτο. Δηλαδή ο κόσμος λέει γιατί με βλέπουνε. Λοιπόν, πλάκα κάνω, έτσι. Πλάκα κάνω. Να συνεχίσετε να βλέπετε φυσικά το κανάλι. 1091 προβολές την τελευταία μία ώρα. Την τελευταία μία ώρα, παιδιά. Εντάξει. Οπότε αυτό δείχνει ότι ο κόσμος σίγουρα γουστάρει και αποδέχεται τον θετικό. Και να είσαι καλά, Τζέγκης Χατζι Χαλίλ. Να είσαι καλά, Τζέγκης. Ελπίζω, σε βλέπω να ξέρεις. Σε έχω πάρει γραμμή ότι με ακολουθείς. Χαίρομαι καταρχάς που πάρα πολλοί κόσμος παίρνει χαρά από αυτό που κάνω. Πάρα πολλοί κόσμος. Πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος μέχρι χθες ήταν πεσμένος, ήταν καταθλιπτικός, είχε προβλήματα. Άλλος με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει αδερφέ δεν δουλεύει το σύστημα. Το κάναμε να δουλεύει το σύστημα. Το κάναμε να δουλεύει. Αδερφέ, τεστοστερόνη. Τι, πώς, είμαι πεσμένος αυτά. Πάρε αυτό, κάνε εκείνο. Δες και αυτό. Διατροφή, τι να κάνω αυτό, να χάσω κιλά. Πάμε και σε αυτό. Αρχαία Ελλάδα, τι να δω, τι να διαβάσω, τι να μην διαβάσω. Διάβασα αυτό. Ξεκίνα από αυτό. Πάνε εκεί. Λοιπόν, όλα αυτά έχουν βοηθήσει κόσμο και εμένα με συγκινεί πάρα πολύ. Μπορεί στα βίντεο μου να μην το βγάζω πολλές φορές, αλλά όταν κλείνω την κάμερα βάζω μετά ένα χαλαρό ευαίσθητο κομμάτι, να το πω έτσι, και να σου τα. Ναι, γιατί συγκινούμε. Όταν ξέρω ότι ο άλλος βελτιώνεται μέσα από μένα, από τον κόπο μου, εννοείται ότι εγώ θα κάτσω μετά, θα κάνω και 200 βίντεο το χρόνο. Και ας μην μπαίνει ο άλλος να κάνει εγγραφή, να μην κάνει 1000 χρόνια. Αλλά όσοι μπαίνουν και το στηρίζουν το κανάλι, και πολλές φορές μπορεί να κάνω μια έκτακτη είδηση και μπαίνουν και τα βλέπουν 1000 και 2000 άτομα. Εμένα αυτό μου δείχνει ότι υπάρχει έξω κόσμος που με συμπαθεί και πραγματικά τον ευχαριστώ. Δεν σας ξέρω, μακάρι να μπορούσα έναν να σας δω, να σας γνωρίσω από κοντά, να μου πείτε για τα προβλήματά σας, τι σας ενοχλεί, τι σας στεναχωρεί, τι έχετε περάσει στη ζωή σας, έτσι. Όλα αυτά μπορούμε να κάνουμε κάτι, να το βελτιώσουμε. Όλα αυτά να μπορούσαμε με κάποιον τρόπο να τα λύσουμε, αλλά δυστυχώς αυτή τη στιγμή και το YouTube είναι πολύ ρημάδι, δεν είναι ευέλικτο, δεν δίνει τη δυνατότητα να έχεις, πώς να το πω, πιο μεγάλη επικοινωνία και πιο άμεση. Ρε παιδί μου, να πατάω τώρα ένα κουμπί και ξέρω εγώ να βλέπω τον Ελμάγκικο, τον Σωτήρη, τον Σιρόπουλο, κάτι, τον Γιάννο, τον Μελινιώτη, έτσι, τη Βλάχο, τη Λίτσα, την Ηλιάνα, να πατάω ένα κουμπί και να μου πετάει παράθυρο δίπλα και να έχουμε full live stream, ας πούμε. Δεν γίνεται ακόμα, έτσι, και να κάνουμε Q&A, τίποτα, questions and answers, πώς λέγεται αυτό, λοιπόν, ερωτήσεις και απαντήσεις. Αυτό
Ή και ανώνυμα ακόμα. Κάποιος να θέλει ανώνυμα να πει το πρόβλημα του, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Και αυτό ακόμα. Γι' αυτό έχω δώσει το email. Κάτω στην περιγραφή έχω το email. Έτσι, και πάρα πολλοί κόσμος, δεν θέλω να πω τώρα ονόματα, πάρα πολλοί κόσμος, μπορεί αυτά να μην τα λέω στον αέρα, αλλά είναι έτσι. Πάρα πολλοί κόσμος, πολλά άτομα μου στέλνουν μηνύματα και μου λένε την προσωπική τους ιστορία και τι έχουν περάσει. Γιατί πιστεύετε? Γιατί έχουν ανάγκη στήριξης. Θα μου πεις, εσύ αντέχεις αυτούς όλους να τους στηρίζεις? Όχι. Το λέω ξεκάθαρα. Όχι. Γιατί είναι εκατοντάδες χιλιάδες. Αλλά προσπαθώ να βρίσκω χρόνο για όλους. Και TikTok θα απαντήσω, και Facebook και Messenger και Viber, και στο κανονικό το τηλέφωνο, και στη δουλειά μου θα πάω, και τα πάντα θα κάνω, και θα είμαι και όπως πρέπει. Αλλά πιστέψτε με ότι αυτό όλο έρχεται με ένα κόστος. Με ένα κόστος. Κούραση, κόπωση, draining, δηλαδή στραγγίζομαι πολλές φορές. Αλλά και πάλι το λέω ότι μακάρι να μπορούσα σε όλους τους συνδρομητές οι οποίοι με στηρίζουν, μακάρι, λοιπόν, να μπορούσα. Μου λέει ο Μπυριμινάτορ, μου λέει, έχω θέματα και θα ήθελα να σου μιλήσω. Μακάρι, το λέω πραγματικά. Μακάρι να μπορούσα όσο το δυνατόν. Σοβαρά μιλάω, λέει, δεν τρολάρω. Δες το email μου από κάτω. Το email από κάτω. Λοιπόν, επίσης το είχα πει αυτό μια φορά σε μια live εκπομπή, όχι, συγγνώμη, κάπου στην κοινότητα, ότι όσοι είναι μέλη στο κανάλι, δηλαδή χάλκινος πολεμιστής, ασημένιος υπότης και υπασπιστής, αυτοί έχουν το τηλέφωνό μου. Εντάξει, ο λόγος που το κάνω είναι ευνόητος. Χέστηκα για τα λεφτά. Χέστηκα για τα λεφτά. Να το... Και αύριο που είναι ο λόγος να μην μου τα βάζουνε. Έτσι. Ο λόγος που το κάνω όμως είναι για να μπορώ να έχω ένα φίλτρο. Ναι, δεν γίνεται. Δεν είμαι ψυχολόγος. Το κάνω για να έχω ένα φίλτρο. Δηλαδή, θέλω να με ακολουθείς. Το θέλω. Θέλω να με ακολουθείς. Αν θέλεις όμως κάτι πιο... Είναι λογικό αυτό, έτσι. Πιο στενό, δεν μπορώ εγώ να δίνω το τηλέφωνο μου σε όλη τη γη. Είναι αδύνατον. Έτσι. Θα μπλοκάρει ο κεφαλός μου, θα καεί. Εντάξει. Γι' αυτό το λέω. Και πάλι δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Χέστηκα. Θες να στείλεις email? Στείλε email. Θέλεις να γίνεις μέλος και να έχεις τον αριθμό μου? Υπάρχει στα μέλη, νομίζω, στην κοινότητα. Αναγράφει το αριθμός μου. Για τα mail το λέω, έτσι. Για τα μέλη. Λοιπόν. Οπότε, δύο τα τεινά. Ή το email ή μέσω, ας πούμε, το να είσαι μέλος. Αυτό. Με βλέπετε, ούτε καν το διαφημίζω. Να, χέστηκα. Ούτε καν το διαφημίζω. Τώρα τυχαίνει και το λέω γιατί το έφερε η κουβέντα. Και πολύ πιθανόν να μην το ξαναναφέρω και ποτέ ξανά. Λοιπόν, έτσι. Οπότε ο Byrminator που μου έγραψε αυτό το σχόλιο, στείλε μου ένα email. Γιατί όχι? Έτσι. Βαγγέλη, να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά. Στείλε μου και το βλέπουμε. Μόλις έχω χρόνο θα σου απαντήσω. Έτσι. Και κυρίως είναι γυναίκες αυτές που με στέλνουν. Οι άντρες μου στέλνουν υλικό. Οι γυναίκες μου στέλνουν τι έχουν περάσει. Και όσο ακούω ότι έχουν περάσει οι γυναίκες, από μπαμπάδες, από αδέρφια, από φίλους, από γκόμενους, από άντρες, τόσο λέω δεν υπάρχει Θεός. Δεν υπάρχει. Στο έλεος. Είναι στο έλεος αφημένοι στην τύχη τους οι άνθρωποι. Αφήστε τα. Πολύ δύσκολες καταστάσεις. Ο κόσμος περνάει πολλά προβλήματα. Πολύ καταπίεση. Πολλά. Πάρα πολλά. Έτσι. Άκυρο, ναι, να μην κάω. Λοιπόν, περνάει πάρα πολλά προβλήματα ο κόσμος, και τα αγόρια, αλλά οι γυναίκες να δείτε τι περνάνε. Εκεί εγώ είναι που κόβω αλυσίδα, λοιπόν, και λέω ότι καλά θα ήταν κάτι να υπάρχει. Έτσι. Λοιπόν, καλά θα ήταν κάτι να υπάρχει, αλλά δυστυχώς όχι. Εντάξει. Πού είσαι ρε Μιχελάντζελος πιτσερία? Λέει μετά από καιρό επιτέλους σε είδα. Ναι, γιατί είμαι εδώ και 2 ώρες μέσα στην εκπομπή.
Ο Γρηγόρης λέει με 100 like παίρνεις το τηλέφωνο του θετικού. Δεν υπάρχει. Ωραία, φίλε. Εν τω μεταξύ, αυτός ο Κάι Ντελαπόγκο όποτε μπαίνει γράφει κάτι κακό, θα τον κάνω απόκρυψη χρήστη από το κανάλι. Ναι, αλήθεια. Τον έκανα απόκρυψη. Αμάν. Γεια σου Άλεξ, τι περνάνε οι γυναίκες? Τι δεν περνάνε οι γυναίκες, Άλεξ? Τι δεν περνάνε οι γυναίκες? Πάρα πολλά. Θα τα αφήσουμε αυτά όμως για άλλη φορά. Λοιπόν, τα φιλιά μου παιδιά σε όλους. Ελπίζω οι χριστιανοί που είδαν αυτό το βίντεο να κατάλαβαν λίγα περισσότερα πράγματα για τον Γιάννη. Λίγα. Δεν λέω ότι θα τα καταλάβετε όλα, αλλά ελπίζω να σας βοήθησα να βάλετε λίγο τα πράγματα στη θέση τους, να καταλάβετε ποιος είμαι, τι θέλω, τι σκοπό έχω, και εννοείται ότι έχουμε να πούμε πάρα πολλά στο μέλλον. Όπως σας είπα και πριν, όσοι έχετε δει το βίντεο, μην φοβηθείτε να το κάνετε κοινοποίηση. Έτσι δείχνετε απλώς ότι το σύστημα κερδίζει. Το σύστημα το παλιό. Αν θέλετε να έρθει κάτι καινούριο, like και κοινοποίηση. Είναι πάρα πολύ απλό. Αυτά από μένα. Τα σέβη μου σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που δαπανάτε για το κανάλι, για την ζωντανή συνομιλία, για μένα, για τα βίντεο που έχω κάνει. Το ξαναλέω ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι όλους ένα καλό βράδυ. Θα κάνουμε κάποια στιγμή μια θετική συνάντηση. Εννοείται, το πρότεινε ο Τάσος. Εννοείται πως θα κάνουμε. Εντάξει, οπότε θα είμαστε σε επαφή. In touch. Να πάτε να πιείτε κάνα ποτάκι. Είναι Παρασκευή βράδυ. Να περάσετε όμορφα και να προσέχετε τον εαυτό σας. Αυτά από μένα παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Καλό βράδυ.